Ωραία. Λοιπόν, ο τίτλος της διάλεξης είναι «Βελτιστοποίηση, ψυχοσωματική βελτιστοποίηση για τους εκπαιδευτικούς». Τώρα, οι εκπαιδευτικοί έχουν ένα συγκεκριμένο lifestyle, έχουν συγκεκριμένες απασχολήσεις που με κάποιο τρόπο έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες. Οπότε, σε αυτό το μάθημα, λίγο γνωρίζοντας και άμα θέλετε να μου πείτε και εσείς κάποια πράγματα στην διάρκεια του μαθήματος που σας απασχολούν ιδιαιτέρως, αλλά γνωρίζοντας λίγο την κατάσταση που βιώνει ένας εκπαιδευτικός, έχω σκεφτεί κάποια πράγματα που μπορεί να σας βοηθήσουν να βελτιώσετε λίγο το δικό σας σώμα και τη δικιά σας ψυχολογία, νους και σώμα, ουσιαστικά, για να έχετε μια καλύτερη απόδοση σε αυτό που ήδη κάνετε, ως δραστηριότητα, ως εκπαιδευτικούς, αλλά και γενικά στη ζωή σας. Οπότε θα δουλέψουμε κάποιες τεχνικές που είναι νοητικές, κάποιες τεχνικές που είναι σωματικές, κάποιες τεχνικές που είναι ψυχοσωματικές και πάει λέγοντας. Ωραία. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε όπως πάντα από το σώμα. Το σώμα κάπως είναι η βάση της δικιά μας ύπαρξης. Τώρα, πολύ πιθανόν κάποια από αυτά τα πράγματα που θα σας πω, κάποια από εσάς τα ξέρετε, κάποια πράγματα μπορεί να είναι καινούργια, κάποια πράγματα θα σας ταιριάξουν στις συγκεκριμένες συνθήκες της ζωής σας, κάποια άλλα πράγματα μάλλον όχι τόσο πολύ. Ένα πράγμα μόνο θα σας ζητούσα να κάνετε όταν ακούσετε αυτό που έχω να σας πω, που είναι το εξής. Να μην τα βάλετε κατευθείαν σε ένα κουτάκι λέγοντας «Αν είναι αυτό το ξέρω, το κάνω». Δηλαδή, προσπαθήστε να καταλάβετε αν υπάρχει μια έστω και ελάχιστη διαφοροποίηση από κάτι που ήδη γνωρίζετε και κάνετε, γιατί εμείς έχουμε μια έκφραση στα Ιταλικά, πιστεύω στα Αγγλικά λέγεται «The devil is in the details». Δηλαδή, όλο το ζουμί κάποιες φορές είναι στις μικρολεπτομέρειες. Οπότε, συνήθως όταν πηγαίνουμε σε μια διάλεξη, σε ένα μάθημα κάπου, δεν είναι τόσο για να πάρουμε επιβεβαιώσεις ότι ήδη ξέρουμε ότι χρειαζόμαστε, αλλά να πάρουμε κάποια καινούργια ερετίσματα. Οπότε, αν μπαίνουμε στο μοιραίο λάθος, το ουσιαστικά να κατηγοριοποιήσουμε, να τακτοποιήσουμε τα πράγματα που ακούμε ήδη στα κουτάκια που έχουμε στον εγκέφαλο, ουσιαστικά χάνουμε μάλλον την ευκαιρία να ακούσουμε, να μάθουμε κάτι λίγο διαφορετικό, μάλλον ή πολύ διαφορετικό από αυτό που ξέρουμε, που όντως θα μπορούσε να μας προσφέρει κάτι σημαντικό. Επίσης, όταν μιλάμε για βελτιστοποίηση, είναι optimization στα αγγλικά, no? Optimization σημαίνει το να κάνουμε κάτι άριστο. Σωστά, όχι καλό, αλλά άριστο. Τώρα, ο καθένας από εμάς έχει καταφέρει κάτι φανταστικό στη ζωή του. Καταρχάς, έχει επιβιώσει. Okay. Πράγμα που δεν είναι καθόλου εύκολο. Okay. Τώρα, δεν το λέω έτσι ελαφριά αυτό το πράγμα, γιατί ένα από τα τρίκ που παίζει το μυαλό είναι δεν θέλω να αλλάξω κάτι στη ζωή μου γιατί είμαι ήδη επιτυχημένη, είμαι ήδη επιτυχημένος, είμαι καλός. Και έχεις δίκιο. Γιατί η ζωή σου το επιβεβαιώνει αυτό το πράγμα. Έχεις επιβιώσει και όχι απλά έχεις επιβιώσει, δεν έχεις πεθάνει δηλαδή, που είναι πρώτος στόχος της ζωής, είναι η επιβίωση. Οπότε έχεις μια επιτυχία. Και δεύτερο, έχεις καταφέρει πολλά πράγματα στη ζωή σου. Και αν τα βλέπεις, αν θα μπορούσες να γεμίζεις ένα τοίχο με όλα αυτά τα πράγματα που έχεις καταφέρει, θα το γέμιζες με ωραία πράγματα, Έχεις μια δουλειά, έχεις χρήματα στο πορτοφόλι, έχεις μια πολύ ωραία κατάσταση υγείας, έχεις μια οικογένεια, έχεις αρμονικές καταστάσεις στη ζωή σου, έχεις την πολυτέλεια να είσαι εδώ, να ακούς μια διάλεξη που θα μπορούσε να μείνεις εδώ, και πάει λέγοντας. Οπότε, είσαι ένα επιτυχημένος άνθρωπος. Αυτό είναι εννοείται. Okay.
Τώρα, εμείς έχουμε πάλι μια έκφραση στην Ιταλία, δεν ξέρω αν την έχετε και εδώ, που λέει «ομάδα που νικά δεν αλλάζεται». Στο ποδόσφαιρο, αν αρχίζεις και νικάς στους αγώνες, δεν αλλάζεις την ομάδα, δεν κάνεις πειράματα. Έχουμε λοιπόν αυτό το συντηρητικό πνεύμα μέσα μας που μας κάνει να συνεχίζουμε να ακολουθήσουμε τη συνταγή που έχει αποδώσει καλά, γιατί όπως έλεγε η γιαγιά μου, σας λέω τώρα πολλά λαϊκές εκφράσεις, αλλά μέσα σε αυτές τις λαϊκές εκφράσεις υπάρχει ολόκληρη επιστήμη, ψυχολογία, Μου έλεγε, παιδί μου, ο άνθρωπος που αφήνει το παλιό δρόμο ξέρει τι αφήνει, αλλά δεν ξέρει τι θα βρει. Οπότε, αυτό το συντηρητική προσέγγιση που έχουμε μέσα μας έχει μία βάση. 80% της ζωής μας καλό να είναι συντηρητική, καλό να είναι να συνεχίζουμε να εφαρμόζουμε τα πράγματα που μέχρι στιγμή έχουν δουλέψει. Αλλά, αν εμείς τα κάναμε μόνο αυτό, θα ζούσαμε ακόμα στην προϊστορική εποχή. Γιατί ήταν αυτοί που τόλμιζαν να κάνουν κάτι άλλο που ουσιαστικά φέρανε μπροστά την επιστήμη. Είναι οι επαναστατικοί, είναι οι ερευνητές, είναι αυτοί που αφήνουν το παλιό μονοπάτι για να ψάξουν κάτι καινούριο, που πηγαίνουν την κοινωνία μπροστά, πηγαίνουν τη ζωή μπροστά. Οπότε η συντηρητική προσέγγιση είναι τέλεια και εννοείται ότι ένα μεγάλο ποσοστό της ζωής μας θα έπρεπε να είναι συντηρητικό, εκτός από τους τρελούς που είναι επαναστάτες μόνο. Okay. Αλλά συνήθως είναι καλό ένα 60, 70, πάνω από το 50% της ζωής μας να είναι συντηρητικό. Να συντηρίζουμε συνταγές που δουλεύουν. Αλλά και πολύ συντηρητικοί να είμαστε σαν χαρακτήρα, είναι καλό ένα 10, 20, 15% να είμαστε λίγο επαναστάτες. Να δοκιμάζουμε κάτι καινούριο, Να δοκιμάζουμε κάτι καινούριο και να, πώς το λένε, challenge, να προκαλέσουμε, δεν ξέρω αν υπάρχει μια τέτοια έκφραση στα ελληνικά, αλλά τον εαυτό μας, τα δεδομένα της ζωής μας, να βγούμε λίγο από αυτό το comfort zone, Μετά λες, μα γιατί ο κόσμος βλέπει πολύ Netflix? Γιατί στο Netflix έχει πολύ αναστάδωση, πολλά πράγματα ωραία που τα βλέπουμε στην οθόνη, αλλά δεν τα κάνουμε στη ζωή μας. Δηλαδή, αν θα είμαστε λίγο πιο επαναστατικοί στη ζωή μας, μάλλον δεν θα χρειαζόταν να χανόμαστε σε τόση πολύ ψυχαγωγία. Θα είχαμε λίγο παραπάνω ψυχαγωγία στη ζωή μας. Αλλά χρειάζεται λίγο να ρισκάρουμε, γιατί όταν αλλάζουμε κάποια πράγματα ρισκάρουμε. Οπότε, δεν σας λέω λοιπόν όλα τα πράγματα που θα σας πω να τα εφαρμόζετε, να τα δοκιμάζετε. Αλλά τουλάχιστον κάποια από αυτά, άμα θέλετε, θα ήταν χρήσιμο, αντί να τα ακούσετε μόνο, έτσι να ενεργοποιήσετε τον επαναστάτη μέσα σας. Παρασκευή γιορτάζετε το όχι στους Ιταλούς. Έτσι. Επαναστάτης μέσα, λοιπόν, ας το αναζωογονήσουμε λίγο αυτό το πράγμα και ας προσπαθήσουμε να δοκιμάζουμε κάτι άλλο, έτσι, λίγο στη ζωή μας. Αλλά για να το κάνουμε πρέπει να μην βάλουμε καταρχάς τα κουτάκια, τα πράγματα που ακούμε, και ναι, αυτό το ξέρω. Και δεύτερο, να είμαστε λίγο διαθετημένοι να αλλάξουμε κάποιες συνήθειες, γιατί το να είναι κάποιος συντηρητικός σημαίνει ότι έχει συνήθειες, κάνει τα πράγματα με ένα συγκεκριμένο τρόπο, με τις παροπίδες και συνεχίζει και εφαρμόζει αυτές τις συνήθειες. Εγώ είμαι πολύ υπέρ των συνηθιών για τις καλές συνήθειες, ας πούμε, αλλά κάποιες φορές χρειάζεται λίγο να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Αλλιώς, πώς μπορούμε να φτάσουμε στο άριστο? Πώς να ξέρουμε ότι αυτό που έχουμε στη ζωή μας δεν είναι απλά καλό, αλλά είναι άριστο? Έτσι, πριν κάποιο καιρό έκανα ένα μάθημα και μέσα σε αυτό το μάθημα μοιράστηκα λίγο ένα πρόγραμμα προπόνησης που έχω για να φτάσω στη μέγιστη απόδοση σε ένα άθλημα που μου αρέσει πολύ, που είναι η κολύμβηση. Περιπτόντως, με βλέπετε λίγο έτσι, γιατί σήμερα έπαθα υποθερμία, οπότε ακόμα πρέπει να συνέλθω. Λοιπόν, οπότε έκανα αυτό το πρόγραμμα και λέω, εντάξει, στο τέλος της χρονιάς που θα έχω υλοποιήσει αυτό το πρόγραμμα και με επιτυχία θα έχω ένα πρόβλημα. Δηλαδή,
αφού τα κατάφερα να υλοποιήσω το στόχο που έχω βάλει, άγγιξα το καλύτερο εαυτό μου ή αυτός ο στόχος πάλι είναι κάτω από το άριστο που θα μπορούσα να είμαι? Οπότε αν πετυχαίνω το στόχο, δεν ξέρω αν θα μπορούσα να κάνω καλύτερα. Σωστό? Και αν δεν το πετύχω το στόχο, στο τέλος της προπόνησής μου της χρονιάς, πάλι έχω ένα πρόβλημα. Δεν έχω πετύχει το στόχο γιατί έφτασα στο άριστο και ο στόχος που έχω βάλει ήταν πέρα από το άριστο, ή δεν πέτυχα το στόχο μου γιατί δεν έφτασα στο άριστο, αλλά η δικιά μου στρατηγική για να το πετύχω το άριστο ήταν λάθος. Καταλάβατε? Αν είμαστε λοιπόν σε ένα μονοπάτι βελτίωσης, βελτιστοποίησης, που θέλουμε να είμαστε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας, συνέχεια αντιμετωπίζουμε ένα είδος προβλήματος, τέτοιου προβλήματος, no? Πώς μπορούμε να ξέρουμε ότι είμαστε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας? Πώς μπορούμε να ξέρουμε ότι δεν υπάρχει κάτι καλύτερο? Με κάποιο τρόπο πρέπει να ανακατεύουμε τα νερά συνέχεια. Για να το ξέρουμε, no? Θυμάμαι όταν ήμουν στην Ιταλία, μετά που πήρα το πρώτο μου πτυχίο, στην πληροφορική πήγα να δουλέψω για μια αμερικάνικη πολυεθνική εταιρεία, no? Και μια μέρα ήμουνα στο αυτοκίνητο με ένα μάνατζερ, και πήγαμε μαζί σε ένα πελάτη. Δηλαδή, η δουλειά που κάναμε ήταν όχι τόσο στο γραφείο, αλλά πηγαίναμε από εδώ και από εκεί, σε όλη τη Ρώμη. Και τα κεντρικά ήταν νότια Ρώμη και οι πελάτες μας ήταν παντού στη Ρώμη. Τώρα η Ρώμη είναι χειρότερη από την Αθήνα. Δηλαδή το να πας από το ένα σημείο στον άλλον μπορεί να σου πάρει 3 ώρες, 4 ώρες. Τόσο που για να είμαι σίγουρος ότι θα μπορούσα κάθε μέρα να κάνω την προπόνησή μου στο γυμναστήριο και γραφτεί σε 5 γυμναστήρια. Ένα στη διαφορετική περιοχή της Ρώμης, ανάλογα με πού ήμουνα, να ήμουν σίγουρος ότι θα το πέτυχα. Ήμασταν στο αμάξι και λοιπόν έπρεπε να επιστρέψουμε και ήταν η κλασική διαδρομή που ξέραμε όλοι ότι έπρεπε να κάνουμε, να μπούμε στην εθνική κτλ. Και όπως πάντα, στη Ρώμη έχει πάντα κίνηση. Δεν ξέρω, σίγουρα έχετε πάει στην Αθήνα, ξέρετε τι είναι κίνηση, η Ρώμη είναι επί 10. Και έχουμε μια εθνική που έχει 4 λωρίδες, κάθε κατεύθυνση. Λοιπόν, οπότε πάμε για να μπούμε στην εθνική και έχει κλασική ουρά. Και μια στιγμή βλέπουμε ένα δρόμο δεξιά που είναι άδειο. Και τι κάνει ο μάνατζερ? Στρίβει δεξιά και πηγαίνει σε αυτό το άδειο δρόμο. Λέω, μα τότε δεν υπήρχε ακόμα GPS, τέτοια πράγματα. Είμαστε στο αρχές του 1900, όπως έχετε καταλάβει. Στον άλλο αιώνα. Λοιπόν, και του λέω, μα γιατί πηγαίνεις εκεί, ξέρεις τον δρόμο? Λέει, όχι, δεν ξέρω. Αλλά, μου λέει, και αυτό ήταν ένα μάθημα ζωής. Εάν δεν μας πάει πουθενά αυτός ο δρόμος, χάνω 20 λεπτά. Αλλά αν είναι ένα shortcut και θα με πάει σε άλλο δρόμο στην εθνική και κερδίσω 5 χιλιόμετρα, μεγάλη επιτυχία. Και αυτό είναι ένα μεγάλο μάθημα ζωής. Δηλαδή, ρισκάρω κάτι, αν δεν θα πάει καλά, έχασα 20 λεπτά. Έχασα σε κάποια άλλα πειράματα κάποιες μέρες της ζωής μου. Κάποιες ώρες. Έχασα κάτι. Εντάξει. Έκανα μια βόλτα μέσα στα χωράφια. Αλλά αν δουλεύει, από εδώ και πέρα ξέρω που να πάω και θα κερδίζω κάθε μέρα μισή ώρα για να επιστρέψω στο σπίτι, στο γραφείο κτλ. Λοιπόν, αυτή είναι λοιπόν η αξία να δοκιμάζουμε κάποια πράγματα. Οπότε, έχοντας πει αυτά τα πράγματα, ας ξεκινήσουμε λοιπόν να αναλύσουμε λίγο πώς το σώμα επηρεάζει τη δικιά μας απόδοση. Καταρχάς ζούμε σε αυτό το σώμα. Είτε είμαστε ηλιστές, είμαστε πνευματικοί άνθρωποι και πιστεύουμε ότι υπάρχει κάτι άλλο από το σώμα, εδώ μέσα είμαστε, no? Οπότε, όσο καλύτερα δουλεύει αυτό το σώμα, όσο καλύτερη ζωή έχουμε, no? Τώρα, η ποιότητα της... Σας πω μια άλλη ιστορία. Λοιπόν, παλιά είχα ένα αμάξι που έπρεπε να επιστρέψω κάθε 2 χρόνια στην Ιταλία να κάνω το χταίο, γιατί είχα ιταλικές πινακίδες.
Τότε δεν μπορούσα να περάσω 8 εδώ, έπρεπε να επιστρέψω στην Ιταλία. Οπότε ήταν ολόκληρο ταξί, το ταξί του μετανάστη. Αθήνα, Πάτρα, Μπάρι, ολόκληρο πράγμα. 4 μέρες. Αυτό το βασανιστήριο. Τέλος πάντων, μια στιγμή επιστρέφω από αυτό το πράγμα, από το ταξίδι και βλέπω αυτό το. Ήταν ένα παλιό πάντα. Ήμουν στην Εθνική. Εγώ τρελός πάντα με το πάντα, 140. Δεν θα έπρεπε, αλλά. Και επιστρέφω τώρα στο ταξίδι, πηγαίνω στην Εθνική, πατάω γάζι και αυτό το αμάξι δεν πάει πάνω από τα 100, 110. Λέω, εντάξει, το χάσαμε το πάντα, έχει γεράσει, έφτασε στο τέλος, τώρα αυτή είναι η απόδοση. Και συνεχίζω και σκέφτομαι αυτό το πράγμα για, ξέρω εγώ, 1 εβδομάδα. Μέχρι που τελειώνει η βενζίνη, πηγαίνω στο βενζινάτικο, βάζω βενζίνη. Βάζω μπρος το αμάξι, βουμ, πάλι 140. Τι είχε γίνει, είχα βάλει χάλια βενζίνη. Και είχα συνηθίσει αυτό το πράγμα. Εντάξει, είναι έτσι, αυτή είναι η απόδοση. Απλά η βενζίνη δεν ήταν καλή. Τι θέλω να σας πω, ότι εμείς μπορούμε να έχουμε συνηθίσει μια συγκεκριμένη απόδοση του σώματός μας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό που έχουμε συνηθίσει είναι η καλύτερη απόδοση που μπορούμε να έχουμε από το σώμα μας. Έχουμε συνηθίσει τον εαυτό μας με ένα συγκεκριμένο τρόπο, γιατί έχουμε συνηθίσει να βάλουμε μια συγκεκριμένη βενζίνη μέσα στο σώμα. Τι θα γινόταν αν θα αλλάξαμε τη βενζίνη, μήπως αυτό το σώμα θα άρχισε να δουλέψει διαφορετικά. Τώρα, δεν έχουμε ούτε τον χρόνο ούτε την πολυτέλεια να συζητήσουμε τι είναι η βενζίνη για το ανθρώπινο σώμα κτλ. Μια γενική ιδέα για τη διατροφή που μπορώ να σας δώσω. Πάλι έχουμε συνηθίσει, έχουμε αποφασίσει μια συγκεκριμένη διατροφή για μας, αλλά είμαστε σίγουροι ότι είναι η καλύτερη. Τώρα, ένα σημαντικό πράγμα θέλω να σας πω, που αφορά την διατροφή. Η κλασική διατροφή που έχουμε στο Μεσόγειο είναι βασισμένη σε συνταγές που ήταν της γιαγιάς. Δηλαδή, τρώμε τα ίδια πράγματα, τις ίδιες συνταγές που έφτιαξε η μαμά, που έφτιαξε η γιαγιά. Σωστό. Δεν έχει αλλάξει πολύ σε αυτό το πράγμα. Έτσι δεν είναι. Ωραία. Αλλά έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί η γιαγιά, ο παππούς, οι γονείς μας μαγειρέψανε με ένα συγκεκριμένο τρόπο και όχι με ένα άλλο τρόπο? Δηλαδή, ήταν ηλίθιοι ή υπήρχε μια λογική? Υπήρχε μια λογική, φαντάζομαι, δηλαδή δεν ήτανε. Αλλά το έχουμε χάσει λίγο αυτό το πράγμα. Και ποια ήταν η λογική? Θα σου πω εγώ. Η λογική ήτανε ότι. Πού είναι το ανάποδο της αυθονίας? Έλλειψη. Μέχρι πριν από κάποιες δεκαετίες ζούσαμε σε μεγάλη έλλειψη. Το φαγητό, η ποιότητα του φαγητού δεν ήταν τόσο άφθονη όπως έχουμε σήμερα. Έτσι δεν είναι? Οπότε, ποια είναι τα συστατικά που διαλέγονται αν έπρεπε να φτιάξω μια συνταγή και θα είχα έλλειψη φαγητού? Πώς θα έφτιαξα αυτές τις συνταγές? Θα έδινα προτεραιότητα στην ενέργεια ή, πώς να το πω, σε ουσίες, σε πράγματα, σε συστατικά που αφορούν την ανάπλαση και αναγέννηση των κυτάρων? Τι θα ήταν η προτεραιότητα? Το να ζήσω ή να βελτιώνω τον εαυτό μου? Το να ζήσω. Σωστό. Τώρα, τι έχει πολλή ενέργεια? Λάδι και υδατάνθρακες, δηλαδή δημητριακά και λάδι. Όσπρια, δημητριακά, λάδι. Πρωτεΐνες, όχι πολύ, αλλά οι πρωτεΐνες που λέει είναι η πρώτη ύλη, είναι ουσιαστική για την βελτιστοποίηση του σώματος, όχι για την επιβίωση. Δηλαδή, παράδειγμα, ξέρετε ότι οι αθλητές πρέπει να τρώνε πολλές πρωτεΐνες.
Σκεφτείτε κάποιος που κάνει bodybuilding, ας πούμε. Το να χτίσει αυτό το σώμα δεν μπορεί να τρώει τις συνταγές της γιαγιάς. Δεν γίνεται. Ωραία. Και μετά, μην έχοντας αυτονία του φαγητού. Δηλαδή, σήμερα έχουμε πολλή αυτονία, αυτονόητο δεν είναι. Δηλαδή, βγαίνουμε από εδώ, το σούπερ μάρκετ, πάμε και τρώμε τα πάντα. Είναι τα περίπτερα, είναι τα καφενεία, είναι το σαβοϊδάκι, είναι η μοκανέλα, είναι τα πάντα. Το φαγητό είναι παντού, σωστό, σε οποιαδήποτε ποσότητα θέλουμε. Παλιά δεν ήταν έτσι. Δηλαδή, σήμερα αν πεινάς, τώρα, αυτή τη στιγμή, βγαίνεις έξω, κάνεις το πολύ 100 μέτρα και είσαι ένα περίπτερο. Δηλαδή, το να περπατάς 100 μέτρα δεν είναι τίποτα, σωστό. Τότε δεν ήταν έτσι. Οπότε, όταν τρως κάτι που σου έχει φτιάξει η γιαγιά και πριν από τη γιαγιά, είναι σημαντικό να το χωνεύεις γρήγορα και να ξαναπεινάς ή να σου μένει στο στομάχι ώρες για να μην πεινάς. Είναι να σου μείνει στο στομάχι ώρες για να μην πεινάς. Οπότε πρέπει να είναι δυσπεπτό, όχι εύπεπτο. Γιατί είναι ένα εύπεπτο, αδειάζει το στομάχι και μετά πεινάς, γρήγορα. Οπότε οι παλιές συνταγές, κάντε μια έρευνα και να αναλύσετε. Πάρε όλες τις συνταγές της παράδοσης, όλες αυτές της παράδοσης, που είναι στα βιβλία, που είναι συνηθισμένα σε μια κοινωνία κτλ. Και κάνε αυτή την έρευνα. Κοίτα πόσες πρωτεΐνες έχουν, πόσα λιπαρά και πόσες υδατάνθρακες και θα δεις ότι είναι όλο λιπαρά και όλο υδατάνθρακες. Και μετά κοίτα το άλλο πράγμα. Είναι εύπεπτο ή δύσπεπτο. Πώς βλέπεις ότι είναι δύσπεπτο? Όσο περισσότερα συστατικά είναι μέσα σε αυτή τη συνταγή, όσο πιο δύσπεπτη είναι. Γιατί το στομάχι για να χωνέψει 10 συστατικά, τα χωνεύει μία-μία. Οπότε αν εσύ φτιάχνεις μακαρόνια με κιμά και τυρί, σου μένει στο στομάχι 6, 7, 8 ώρες. Οπότε δεν πεινάς, αλλά όντως δύσπευτη, γιατί πρώτα πρέπει να χωνέψει τα ζυμαρικά. Μετά πρέπει να χωνέψει τα τυριά, μετά πρέπει να χωνέψει το σύστημα. Γιατί είναι διαφορετικές πεπτικές ουσίες που διασπούν και αυτό το φαγητό μες στο στομάχι. Και μετά το κρέας. Και όσο γίνεται αυτή η πέψη, γίνεται μια ζύμωση που είναι τοξική για τον οργανισμό. Οπότε σε επιβαρύνει, γιατί η χώνεψη επιβαρύνει τον οργανισμό. Θυμάμαι όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο και δεν ήξερα ακόμα αυτά τα πράγματα. Πείνα, φαντάσου, 20 χρονών, πεινάς. Πηγαίνεις στο κηλικείο, με 2 ευρώ παίρνεις ό,τι θες. Εγώ έπαιρνα ό,τι ήθελα. Αλλά μετά είχα μαθήματα. Ήμουνα στα Αθρανία και προσπαθούσα να ακολουθήσω το κατοικική και με έπαιζαν οι φιλεβαρίτες πάνω στα μάτια. Δηλαδή, σε πιάνει, δεν έχεις πολύ εγρήγορση όταν χωνεύεις κάτι δύσπευτο. Δεν είσαι έτοιμη για να δώσεις τη μέγιστη απόδοση του εαυτού σου. Οπότε, αλλά παλιά ήταν σημαντικό, γιατί η αίσθηση της πείνας είναι πολύ ενοχλητική. Ιδιαίτερα αν πρέπει να την κουβαλάς επί ώρες, μέχρι το επόμενο γεύμα, που μπορεί να είναι και αύριο, αν χωνεύεις γρήγορα. Αλλά βλέπετε, λοιπόν, τώρα εμείς τι κάνουμε? Είμαστε συντηρητικοί και τρώμε όπως έτρωγε η γιαγιά. Δεν είναι ότι έχουμε κάτσει εκεί να πούμε, λοιπόν, γιατί η γιαγιά έφτιαξε αυτά τα πράγματα? Είναι κατάλληλα για μένα? Είναι το καλύτερο φαγητό που μπορώ, καλύτερη βενζίνη που μπορώ να βάλω στο αμάξι μου? Τι μου δημιουργεί? Γιατί τρώω έτσι? Γιατί να μην τρώω αλλιώς? Βλέπετε πώς το συντηρητικό πνεύμα μπορεί να κάνει ζημιές, γιατί εφαρμόζουμε μία συνταγή, αυτή τη στιγμή κυριολεκτικά, που ήταν κατάλληλη πριν 100 χρόνια, αλλά δεν είναι κατάλληλη τώρα, αν θέλουμε να είμαστε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Αλλά το συντηρητικό πνεύμα που κουβαλάμε μέσα, αυτή η συντηρητική προσέγγιση, μας αποτρέπει το να κάτσουμε και να κάνουμε λίγο μια επανάσταση μέσα στη διατροφή μας. Ωραία, οπότε θέλω να σας αφήσω με αυτή την ιδέα. Μήπως θα ήταν σημαντικό να ξαναδούμε λίγο το θέμα της διατροφής και να τη χτίσουμε όχι τόσο στο θέμα της ας τρώμε πολύ και ας μαζέψουμε πολλά πράγματα που θα μας κάτσει στο στομάχι για πολύ χρόνο, αλλά
Ας τρώμε κάτι που το σώμα μας το έχει ανάγκη, παράδειγμα, λίγο παραπάνω πρωτεΐνες, να δούμε, να πάμε να ψάχνουμε, πίνακες με πρωτεΐνες, πόσες πρωτεΐνες χρειάζομαι εγώ την ημέρα. Όχι απλά να επιβιώσω, αλλά να γίνομαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Παράδειγμα, ξέρετε ότι αν δεν τρώω αρκετές πρωτεΐνες, λοιπόν, τι γίνεται. Μέσα στο σώμα έχουμε εργάτες που, καταρχάς, έχετε ακούσει ότι το σώμα μας ανανεώνεται ολοκλήρως ανά 7 χρόνια. Δηλαδή, ο καθένας από εμάς μετά από 7 χρόνια έχει ένα άλλο σώμα. Άλλα κύτταρα. Λοιπόν, αυτό είναι. Το έργο ολοκληρώνεται μετά από 7 χρόνια. Αλλά γίνεται σιγά σιγά, Οπότε αυτοί οι εργάτες που ανανεώνουν τα κύτταρα δουλεύουν λίγα-λίγα. Λίγο-λίγο. Δηλαδή, λίγο φτιάχνουν το δέρμα, λίγο φτιάχνουν το σηκώτη, λίγο φτιάχνουν το ένα το άλλο. Είναι ένα μεγάλο έργο αυτό το πράγμα. Και γίνεται συγκεκριμένα όταν εμείς πάμε για ύπνο. Αλλά όχι μόνο. Αυτοί οι εργάτες δουλεύουν, ξεκουράζονται, και ουσιαστικά μπαίνουν να δουλέψουν περίπου 4-5 φορές την ημέρα. Δουλεύουν, μετά ξεκουράζουν. Δουλεύουν, μετά ξεκουράζουν. Τώρα, μιλάμε για την ανάπλαση του σώματος. Δηλαδή είναι το service που κάνουμε στο σώμα. Εάν εμείς δεν κάνουμε service όπως πρέπει, τώρα το σώμα γερνάει πιο γρήγορα. Γιατί δεν αλλάζουμε τα ανταλλακτικά εκεί που θα έπρεπε, Σκέψου τώρα, εσύ έχεις ένα αμάξι, ο μηχανικός σου έχει πει, λοιπόν, σε τόσα χιλιόμετρα θέλω service, αλλά εσύ δεν σου περισσεύουν χρήματα τώρα, έχουν αυξηθεί οι τιμές, το ένα το άλλο, δεν έχεις χρήματα, τα έχεις δώσει και σε άλλα πράγματα, δεν μπορείς να κάνεις το service. Να μην το κάνεις τώρα 1 μήνα, 2, αλλά αν το καθυστερείς πολύ, αυτό το παλιώνει πιο γρήγορα το αμάξι, γιατί δεν αλλάζει ένα κομμάτι, επιβαρύνεται το άλλο κομμάτι που δουλεύει περισσότερα. Σωστό? Μ' ακολουθείτε λίγο στη σκέψη. Ναι? Ωραία. Οπότε, αν εγώ δεν κάνω ανανέωση κυττάρων όταν πρέπει, το σύστημα παλιώνει πιο γρήγορα. Σωστό? Γερνάει σημαίνει σε ένα σώμα. Και οι εργάτες τώρα είναι έτοιμοι. Σκέψου ότι πρέπει να φτιάξει ένα σπίτι. Και οι εργάτες τους έχεις πληρώσει, είναι έτοιμοι, δουλεύουν, αλλά δεν έχουν τσιμέντο, δεν έχουν τούβλα. Κάθονται εκεί και λένε, εντάξει, δεν μπορούμε να δουλέψουμε τώρα. Θα θέλαμε να κάνουμε ανανέωση του σπιτιού, να ξανασηκώσουμε τους τοίχους, αλλά δεν έχουμε τσιμέντο, δεν έχουμε τούβλα. Και ποια είναι το τσιμέντο, ποια είναι τα τούβλα? Οι πρωτεΐνες. Οπότε, αν εγώ δεν τρώω αρκετές πρωτεΐνες, αυτές που χρειάζομαι, και ο καθένας από εσάς θα έπρεπε να ψάξει πόσες πρωτεΐνες χρειάζεται κάθε μέρα, βάσει της σωματικής δραστηριότητας που κάνει, ηλικία, βάρος, φύλο κτλ. Οι εργάτες κάθονται εκεί, δεν δουλεύουν και το σώμα γερνάει πιο γρήγορα από αυτό που θα έπρεπε. Καταλαβαίνετε? Μετά, άντε να βάλεις κρέμες. Είναι σαν ένα τοίχο που είναι σάπιο και εσύ το βάφεις άσπρο από πάνω. Δεν πιάνει, Σωστό. Τώρα, αφού οι εργάτες δουλεύουν, χρειάζονται τα τούβλα, αλλά δεν τα χρειάζονται όλα μαζί. Γιατί δουλεύουν 4-5 φορές την ημέρα. Οπότε το ιδανικό είναι να δώσω τούβλα στους εργάτες όσο πιο συχνά γίνεται. Καταλαβαίνετε? Έτσι ώστε να είμαι σίγουρο ότι όταν θα πιάνουν δουλειά έχουν τα πράγματα που χρειάζονται. Ωραία. Τώρα, αυτό σημαίνει ότι για να έχουμε την ιδανική διατροφή, αυτό που θα μας κάνει να αποδώσουμε με το καλύτερο τρόπο, χρειάζεται το να τρώμε συχνά, αλλά ελαφριά. Ελαφριά σημαίνει τρώγοντας φαγητό που το χωνεύω με 2, 3, 4 ώρες το πολύ. Λίγο και συχνά και το κάθε γεύμα να έχει πρωτεΐνες. Πόσες πρωτεΐνες? Πρέπει να υπολογίσω όλες τις πρωτεΐνες που χρειάζομαι ημερήσια και να διαχωρίσω αυτό το ποσοστό σε 3, 4, 5 μικρογεύματα. Έτσι το σώμα αρχίζει και έχει μια εγρήγορση. Αρχίζει και αποδίδει περισσότερα.
Και ο νους αρχίζει και έχει μια περισσότερη εγκρήγορση. Δηλαδή δεν με πιάνει αυτή η όχι προπονητική, μεταφαγητήλα κούραση, όπως εγώ που έπρεπε να κάνω το πιο δύσκολο μάθημα του πανεπιστημίου και έπεσαν τα βλέφαρα πάνω. Καταλάβατε? Τώρα, αυτό πρέπει λίγο ο καθένας από εσάς να το ψάξει. Εγώ θέλω απλά να σας δώσω ιδέες, γιατί το κάθε τι, αυτό θα ήταν ολόκληρη διάλεξη, σεμινάριο, διήμερο, ας το αφήσουμε. Άμα σας ενδιαφέρει, ψάξτε λίγο αυτή την ιδέα και σας αφήνω με μια ιδέα. Ποια είναι τα σώματα που στο πλανήτη πρέπει να αποδώσουν καλύτερα, δηλαδή ποιοι είναι αυτοί που δουλεύουν με το σώμα τους. Δηλαδή που η απόδοση πρέπει να είναι τέλεια. Και μη μου πεις ο μάστορας. Αθλητές και στρατός. Ιδιαιτέρως ειδικές δυνάμεις. Οκ. Σωστό? Τέλεια. Και σκεφτείτε, ο αθλητής και οι ειδικές δυνάμεις τρώνε ντομάτες γεμιστά. Πολύ, λίγο, που και που. No? Εννοείται, δεν είμαστε στρατιώτες. Το θέμα, η πρωτεΐνη είναι και στη σαλάτα, no? Γι' αυτό σας είπα, πρέπει να δείτε πόσο χρειάζεστε και να χωρίζετε αυτές τις. Αλλά επίσης, το σύνολο των θερμίδων, δηλαδή το κάθε γεύμα πρέπει να είναι μικρό. Ένα από τους λόγους που, παράδειγμα, έχω τάση να μην μαγειρεύω ρύζι σπίτι, είναι ότι όταν μαγειρεύω το ρύζι σπίτι μετά τρώω ολόκληρη την κατσαρόλα. Και αν βλέπεις την ποσότητα που είναι, δεν είναι καλή για απόδοση, γιατί είναι too much. Εμείς έχουμε τάση να τρώμε περισσότερο από αυτό που χρειαζόμαστε. Και αυτό επιβαρύνει τον οργανισμό, δεν το δυναμώνει. Δηλαδή, δεν είναι η προσέγγιση της γιαγιάς, φάε παιδί μου, που είναι η προσέγγιση της έλλειψης. Εμείς έχουμε αυτονία. Οπότε πρέπει να δώσουμε στον οργανισμό αυτό που ο οργανισμός χρειάζεται. Στην ιδανικές αναλογίες. Οπότε, που και ο αθλητής πρέπει να τρώει τα πατατάκια και αυτός που είναι στις ειδικές δυνάμεις επιστρέφει σπίτι, κάθεται στην οικογένεια και τρώει τη πίτσα, αλλά αυτές είναι οι εξαιρέσεις. Δεν λέω να κάνουμε αυτό το πράγμα, λέω ψάξτε το, γιατί αν αυτοί που πρέπει να αποδώσουν και έχουν την καλύτερη απόδοση, εγκρήγορση, ψυχοσωματική, δύναμη, ψυχοσωματική, κάνουν κάποια πράγματα, μάλλον μπορούμε από αυτούς να μάθουμε κάτι. Και εμείς, στο βαθμό που θέλουμε. Έτσι είναι, δεν είναι λογικό. Δηλαδή, από ποιον θα μάθω να γίνομαι καλύτερος? Από κάποιον που είναι καλύτερος από μένα. Σωστό. Γιατί να πρέπει να μάθω να φάω από τη γιαγιά και όχι από αυτός που έχει αποδείξει με τη ζωή του ότι ξέρει να διαχειρίζεται το σώμα του. Καταλάβατε? Ωραία. Τώρα, ας ανοίξουμε ένα άλλο θέμα που είναι καυτό. Όχι καυτό, αλλά πώς το λένε, που θα δημιουργήσει μια έτσι μικρή αναστάτωση. Όλη η κοινωνία μας είναι ναρκωμένη. Αλλά τώρα εσείς σκεφτείτε ναρκωμένη, δηλαδή ύπνος, παίρνει ναρκωτικά. Εννοώ ότι όλη η κοινωνία μας παίρνει ναρκωτικά. Ποιο είναι το ναρκωτικό της κοινωνίας μας, της Δύσης? Αυτό που μπορείς να το αγοράσεις και στο σούπερ μάρκετ, επιτρέπεται, σου το σπρώχνει η κοινωνία. Ξέρετε που λέμε, κυριολεκτικά σπρώχνει, ξέρετε αυτή την έκφραση στα αγγλικά, the pushers. Δηλαδή αυτό που πουλάει ναρκωτικά λέει pusher, δηλαδή τα σπρώχνει, τα σπρώχνει στην αγορά. Η κοινωνία μας σπρώχνει ένα ναρκωτικό. Ζάχαρη, βέβαια. Ζάχαρη είναι superfood, δηλαδή δεν είναι κάτι που θέλουμε να αποφύγουμε. Είναι κάτι που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε με μέτρο, με επιστήμη, γιατί θεωρείται superfood. No? Αλλά όπως χρησιμοποιείς το superfood σε συγκεκριμένες ποσότητες και σε συγκεκριμένες στιγμές, με τον ίδιο τρόπο πρέπει να χρησιμοποιείς τη ζάχαρη σε συγκεκριμένες στιγμές και συγκεκριμένες ποσότητες. Αλλιώς πάλι είναι too much. No? Το κάθε superfood, αν το χρησιμοποιείς υπερβολικά, σε διαλύει. No? Το κάθε τι θέλει την δοσολογία του.
Οπότε η ζάχαρη είναι φανταστική, για το μυαλό, για το σώμα. Χρειάζεται. Δεν σας βγαίνει σοκολάτα. Επίσης, η σοκολάτα είναι ένα φανταστικό superfood. Superfood επίσης, το τρώμε σε συγκεκριμένες ποσότητες, σε συγκεκριμένες στιγμές. Δεν είναι, κακό, η σοκολάτα μας κάνει κακό. Εξαρτάται, τι κάνεις, Αν έχεις πάει έχεις πάει να χτυπηθεί στο γυμναστήριο, έχεις κάνει 2 ώρες προπόνηση, ζάχαρη, σούπερ, εκείνη τη στιγμή είναι φανταστική. Είναι η καφεΐνη. Όλη η κοινωνία μας είναι ναρκωμένη από την καφεΐνη. Γιατί είναι ναρκωτικό. Τώρα, καφεΐνη, σούπερ. Αλλά είναι κάτι που πρέπει να μάθουμε να χρησιμοποιήσουμε σωστά. Οπότε θα σας πω τώρα 2 ιδέες που είναι κόντρα σε οτιδήποτε έχετε μάθει για την καφεΐνη. Γιατί από πού παίρνουμε συνήθως την καφεΐνη? Από το καφέ. Και τι κάνουμε εδώ στην Ελλάδα? Το κάνουμε εσπρέσο όπως κάνουν οι Ιταλοί που shot, σφινάκι, ή το πίνουμε σιγά σιγά στην διάρκεια της ημέρας. Τέλος. Αυτό είναι ο χειρότερος τρόπος να χρησιμοποιήσει αυτό το ναρκωτικό. Που αντιθέτως, αν το χρησιμοποιείς με τον σωστό τρόπο, μπορεί να σου δώσει πολλή ενέργεια. Η καφεΐνη δεν σου δίνει ενέργεια, αλλά σε κάνει να μην νιώθεις κούραση. Το σώμα είναι κουρασμένος, αλλά εσύ δεν το νιώθεις και δίνει λίγο παραπάνω εγρήγορση. Κάποιες στιγμές και αυτό είναι χρήσιμο. Εάν θα προλάβεις, μετά όταν είναι η ώρα να πας για ύπνο, να κοιμάσαι καλά. Γιατί η ανάπλαση, ενδυνάμωση του σώματος είναι η διατροφή, αλλά είναι και ο ύπνος. Εάν η χρήση της καφεΐνης επηρεάζει την ποιότητα του ύπνου, τότε πρέπει να αλλάξω τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιώ την καφεΐνη. Τώρα, πώς είναι η ποιότητα του ύπνου μας? Δεν ξέρουμε. Δεν ξέρουμε, γιατί είναι σαν εγώ με το αυτοκίνητο που έχω συνηθίσει να πάει με μια συγκεκριμένη ταχύτητα και λέω έτσι δουλεύει το αυτοκίνητό. Αν δεν αλλάζουμε βενζίνη, αν δεν κάνουμε κάποια πειράματα, δεν ξέρουμε αν όντως ο ύπνος μας είναι ο καλύτερος ύπνος που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Και το να πίνουμε καφέ λίγο στην διάρκεια της ημέρας είναι κάτι που επηρεάζει την ποιότητα του ύπνου. Γιατί αυτό επηρεάζει την παραγωγή κάποιων ορμόνων, παράδειγμα της μελατονίνης, neurotransmitter, σερατονίνης κτλ. Οπότε, δεν θέλω τώρα να σας πω. Καταρχάς, η καφεΐνη μπορούμε να την πάρουμε σε διαφορετικές μορφές. Δεν είναι μόνο ο καφές. Είναι και το μαύρο τσάι. Okay. Είναι χάπια καφεΐνης. Υπάρχουν. Είναι Red Bull, Hell, δηλαδή τα energy drinks. Είναι τα pre-workouts σκόνες που χρησιμοποιούν οι αθλητές, που μέσα έχουν καθαρή καφεΐνη και διάφορα αμινοξέα. Υπάρχει σε διαφορετικές μορφές η καφεΐνη. Αυτό που μέτρα είναι η ουσία. Τώρα όμως δεν είναι το ίδιο αν εγώ χρησιμοποιώ τη καφεΐνη μαζί με κάποια αμινοξέα, μαζί με λίπος, παράδειγμα γάλα, μέσα στο καφέ. Η καφεΐνη του καφέ δεν είναι η ίδια καφεΐνη του τσαγιού, δεν είναι η ίδια καφεΐνη του energy drink. Έχει άλλη επίδραση πάνω μας. Γιατί είναι μέσα με άλλα συστατικά, δηλαδή ο καφές δεν είναι καφεΐνη μόνο. Έχει διάφορα συστατικά. Έχει κάποια αμινοξέα, έχει κάποια λιπαρά κτλ. Που επηρεάζουν την δράση της καφεΐνης. Όχι λοιπόν, δεν κάνει μόνο διαφορά αν εγώ το πίνω με τη μία ή σιγά σιγά. Κάνει διαφορά αν εγώ παίρνω την καφεΐνη μου από το καφέ ή από το τσάι. Και πόση καφεΐνη παίρνω. Ούτως ή άλλως, όταν εγώ αρχίζω και παίρνω καφεΐνη, μετά από 2-3 εβδομάδες, το σώμα το έχει συνηθίσει. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν νιώθω πια την επίδραση της καφεΐνης. Είμαι σαν ένα ναρκωμανής που πρέπει να πάρει την δόση του απλά να νιώθει καλά.
Το ξέρετε αυτό? Αλλά πάλι όμως έχει μια επίδραση. Το ιδανικό λοιπόν θα ήταν να πάρω, να κόψω, να το νιώθω πολύ όταν τη ξαναπαίρνω. Αλλά εντάξει, καταλαβαίνω ότι αυτό είναι δύσκολο. Όμως η δικιά μου συμβουλή πάνω στο θέμα της καφεΐνης είναι πειραματιστείτε. Καταρχάς, είναι σημαντικό το να, παράδειγμα, και το energy drink, το καφέ, έχουν διαφορετική καμπύλη. Δηλαδή, η καφεΐνη του τσαγιού ανεβαίνει, νιώθουμε την επίδραση σιγά. Η καφεΐνη του καφέ μπαίνει πιο γρήγορα στον οργανισμό. Η καφεΐνη του Red Bull μπαίνει ακόμα πιο γρήγορα. Okay. Και μετά μένει μέσα στον οργανισμό για κάποιο χρόνο και μετά πέφτει. Αυτό σας συστήνω, πάλι δεν θα σας πω την έτοιμη συνταγή, αλλά θα σας συστήνω να το ψάξετε λίγο. Και καταρχάς θα ήταν σημαντικό να κάνουμε 2-3 πράγματα με την καφεΐνη, γιατί είναι από τα πράγματα που επηρεάζουν πολύ την δικιά μας απόδοση στη δικιά μας κοινωνία. Πρώτο, το να καταλάβουμε πότε το έχουμε ανάγκη και πότε επηρεάζει αρνητικά την ποιότητα της ζωής μας. Okay. Παράδειγμα, η ημιζωή της καφεΐνης είναι 6 ώρες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι 6 ώρες μετά που έχω πάρει μια δόση καφεΐνης, 100 μιλιγκράμμ παράδειγμα, 6 ώρες μετά έχω ακόμα 50 μιλιγκράμμ μέσα στον οργανισμό. Αυτός είναι ο λόγος που λένε, ο τελευταίος καφές το μεσημέρι, 12 η ώρα, 2 η ώρα. Γιατί 6 ώρες μετά, 10 η ώρα το βράδυ, έχει μείνει λίγο στον οργανισμό. Αν αντιθέτως εγώ παίρνω καφέ συνέχεια και το απόγευμα, την ώρα που πάω για ύπνο, αυτή η καφέινη είναι μέσα. Τώρα εγώ μπορώ να κοιμηθώ. Αλλά η ποιότητα του ύπνου δεν θα είναι ίδια. Γιατί αυτό επηρεάζει την παραγωγή της μελατονίνης και εγώ κοιμάμαι, αλλά όχι τόσο βαθιά όσο θα χρειαζόμουν να γίνεται ανάπλαση κυτάρων. Το σώμα δεν προλαβαίνει. Πρέπει να μπει σε ένα συγκεκριμένο βάθος του ύπνου για να γίνεται ανανέωση, για να μπορώ να ξυπνήσω το πρωί και να πω «Wow, είμαι έτοιμος, τι ενέργεια που έχω». Έχετε παρατηρήσει ότι οι περισσότεροι άνθρωποι όταν ξυπνάνε το πρωί λένε δεν μπορώ, ξυπνάω από το κρεβάτι και είναι κουρασμένοι. Okay. Αυτό οφείλεται και στη λάθος χρήση της καφεΐνης εν μέρος. Γιατί δεν μπαίνει ο οργανισμός σε αρκετό βάθος στον ύπνο, δεν κάνει δουλειά, οπότε όταν βγαίνουμε από τον ύπνο δεν έχουμε κάνει αυτό που θα έπρεπε να κάνουμε. Το σώμα δεν έχει κάνει. Οπότε αυτό, πρώτο, να υπολογίσουμε την καμπύλη της καφεΐνης. Δηλαδή, αν εγώ θέλω να κοιμάμαι καλά, δεν μπορώ να έχω καφεΐνη στον οργανισμό από το απόγευμα και μετά. Δεύτερο, να πειραματιστούμε λίγο βλέποντας τις διαφορετικές επιρροές διαφορετικών είδων καφεϊνών στο σώμα μας. Παράδειγμα, αν εγώ αυτό το καφέ το πίνω σφινάκι όπως κάνουν οι Ιταλοί, πώς το νιώθω διαφορετικά από το να το πίνω λίγο για τη γεύση σε όλη την ημέρα, ξέρω εγώ, ή σε όλο το πρωί. Και αν εγώ αντί να πάρω το καφέ μου θα έπαιρνα μια Red Bull, Hell καλύτερα, θα το ένιωσα το ίδιο, παρόλο που η καφεΐνη στο διπλό εσπρέσο είναι η ίδια καφεΐνη που είναι στο Red Bull. Ποια είναι η επίδραση, πώς το νιώθω μέσα μου, πώς το διαρχεί, τι είδος ενέργεια. Είναι τελείως διαφορετικό. Έχει και χωρίς ζάχαρη. Αλλά γιατί σας είπα Hell διαφορετική από το Red Bull? Γιατί αν διαβάζετε μέσα σε αυτά τα energy drink είναι διαφορετικές οι συστάσεις με τα αμινοξέα, άλλα αμινοξέα που έχουν και βιταμίνες. Και αυτό κάνει μεγάλη διαφορά στην επίδραση της καφεΐνης μέσα στον οργανισμό μας. Δεν μπορώ να σας τα πω όλα τώρα, αλλά έχει διαφορά. Το Red Bull είναι καλύτερα μετά θα πας στο γυμναστήριο ή να κολυμπάς, γιατί έχει ταυρίνη μέσα. Ο συνδυασμός ταυρίνης καφεΐνης βρέθηκε στον πόλεμο του Βιετνάμ. Το δώσανε στους στρατιώτες για να νιώσουν. Ναι, αλλά αν εσύ το παίρνεις χωρίς μετά να πας να πολεμάς του Vietcong, μετά από κάποιο καιρό θα πάθεις καρδιακό επεισόδιο. Αντιθέτως, αν εσύ παίρνεις αυτό το συνδυασμό και μετά πηγαίνεις στο γυμναστήριο, εκτονώνεις
το ανέβασμα της αντρεναλίνης που σου δίνει. Okay. Τώρα όλα αυτά είναι ιδέες, δεν μπορούμε πάλι να τα ερευνήσουμε όλα, γιατί καταλαβαίνετε. Θέλω απλά να πάρετε τη γεύση ότι υπάρχει ολόκληρο θέμα εκεί που αξίζει να το ερευνήσετε λίγο επαναστατικά, εάν θέλετε να αποδώσετε καλύτερα. Οπότε, πότε είναι η στιγμή που έχει νόημα να χρησιμοποιήσω αυτά τα όπλα? Γιατί η καφέινη είναι ένα όπλο, no? Μου δίνει μια διαφορετική εγρήγορση, μια διαφορετική δύναμη, είναι στην αρχή της ημέρας, είναι σε αυτό το δύσκολο σημείο που θα αναλύσουμε στο δεύτερο μέρος, που τελειώνει η εργασιακή σας ημέρα, που εσάς τελειώνει στη μέση της ημέρας και είναι μια στιγμή πτώσης. Δηλαδή, έχεις παρατηρήσει ότι όταν τελειώνεις τη δουλειά, που ήταν υποθήτεται ζόρικη, no? σε έχει ταλαιπωρήσει λίγο αυτό το πράγμα, ιδιαίτερα ψυχολογικά, όχι τόσο σωματικά, no? Τα παιδάκια, ξέρω εγώ, τους γονείς, όλο αυτό το πράγμα. Τότε τι θες μετά? Να ξεκουραστείς και να ικανοποιήσεις το σώμα. Πώς? Πολύ πιθανόν τρώγοντας και κοιμώντας. Δηλαδή είναι μια στιγμή πτώσης. Αλλά δεν είναι μια στιγμή που πρέπει απαραίτητα να είναι σε μια πτώση. Και αν εγώ μπορώ να το αντιστρέψω αυτό το πράγμα και να δουλέψω, να κάνω πράγματα έτσι ώστε αυτή η πτώση αντί να είναι πτώση είναι ανέβασμα, ολόκληρο το απόγευμα μπορεί να συνεχίζει με μια διαφορετική δόνηση. Και αυτό μπορεί να μου αλλάξει τελείως τη ζωή. Γιατί άλλο το να έχω ένα απόγευμα που σέρνομαι και ψάχνω απλά πώς να ηρεμήσω, πώς να ικανοποιήσω το σώμα μου, άλλο το να έχω ένα σώμα που μετά από τη δουλειά είναι έτοιμο να γεύεται τη ζωή. Γιατί υποτίθεται ότι έχεις τελειώσει τη δουλειά, το απόγευμα είναι δικό σου. Δηλαδή, καλό θα ήταν να έχεις σούπερ ενέργεια και σούπερ διάθεση να το χρησιμοποιήσεις με τον καλύτερο τρόπο, no? Έτσι δεν είναι? Οπότε, πότε μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτό το όπλο που είναι η καφέινη? Δηλαδή πρέπει να είσαι επιλεκτική. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Υπάρχει ένα όριο της καφέινης που μπορούμε με ασφάλεια να χρησιμοποιήσουμε τη διάρκεια της ημέρας, που είναι περίπου 400 μιλιγκράμμ. Πότε κάνουμε την ένεση και ποιο είδος είναι κατάλληλη για μένα? Τώρα, οι Ιταλοί, οι Έλληνες, μεγαλώνουν σε μια κοινωνία που ο καφές είναι. Ναι, αλλά επιστρέφουμε στην εποχή έλλειψης. Υπήρχαν τα energy drinks. Η γιαγιά τι έφτιαχνε? Καφέ. Αυτό σημαίνει ότι για μένα το καλύτερο είναι το καφέ. Και γιατί πίνω καφέ με αυτόν τον τρόπο? Γιατί το έμαθα από τους γονείς, από τους γιαγιάδες, που το έμαθαν από τους Τούρκους. Για ποιο άλλο λόγο? Δηλαδή, κάποιος από εμάς έχει κάτσει και έχει κάνει μια έρευνα. Λοιπόν, εγώ θέλω να πιω το καφέ, συγκεκριμένα το καφέ, όχι το τσάι, γι' αυτό και αυτό το λόγο, με αυτό τον τρόπο, γιατί αυτό είναι το καλύτερο της ζωής μου. Ποιος το έχει κάνει? Βλέπετε το συντηρητικό πνεύμα που είναι απλά κάνω αυτό που κάνανε οι παππούδες. Για ποιο λόγο? Δεν ξέρω. Ναι, αλλά και εδώ τελειώνω το πρώτο μέρος της διάλεξης μας. Παλιά, στην ψυχοθεραπεία, ξέρετε, όταν κάποιος έρχεται και κάνει ψυχοθεραπεία, πάντα παραπονιέται. Δηλαδή έρχεται που έχει παράπονα. Γι' αυτό εγώ σταμάτησα, γιατί δεν έχω μεγάλη αντοχή στα παράπονα. Οπότε, για να ταρακουνήσω λίγο το σύστημα, no? Αυτό το έκανα, ναι, ας υποθέσουμε ότι ήταν μια γυναίκα, no? Λοιπόν, εσύ, τη βλέπεις τη μάνα σου? Ναι. Θες να γίνεις σαν τη μάνα σου? No. Γιατί το να γίνεις σαν τη μάνα σου είναι τρομακτικό, Σωστό? Ελπίζω να το βιώνεις σαν κάτι τρομακτικό. Λοιπόν, no. Ήταν μια επιτυχημένη εκδοχή του εαυτού της, αλλά εσύ μάλλον στοχεύεις σε κάτι άλλο, no? Έτσι δεν είναι? Ωραία. Οπότε της λέω, γιατί κάνεις τα ίδια πράγματα που κάνει η μάνα σου? Τρως με τον ίδιο τρόπο. Έχεις τις ίδιες συνήθειες. Κάνεις τα ίδια πράγματα. Γιατί περιμένεις να καταλήξεις κάπου διαφορετικά? Και εκεί ήταν σοκαριστικό το θέμα. Δηλαδή δεν είναι λογικό. Αν εμείς θέλουμε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα, πρέπει να κάνουμε διαφορετικά πράγματα, no? Έτσι δεν είναι? Και ποια διαφορετικά πράγματα πρέπει να κάνω? Λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι για μένα, λέω τώρα, είναι μια υπόθεση, το αρχέτυπο είναι
ο Γιώγη στα Ιμαλάγια, 80 χρονών, με τους χιλιακούς φέτες. Δηλαδή, θέλω να φτάσω 80 χρονών, που έχω άσπρα μουσια και χιλιακούς φέτες. Ωραία. Βλέπω το πατέρα μου και 80 χρονών και λέω, έχει χιλιακούς φέτες? No. Βλέπω κάποιον και τον γνωρίζω που έχει χιλιακούς φέτες και είναι 80 χρονών. Από ποιον να μάθω? Δεν είναι λογικό. Δεν είναι λογικό λοιπόν να ψάξω ένα tutor, ένα δάσκαλο, κάποιον που αποδείχνει με τη ζωή του το αποτέλεσμα της πρακτικής του. Ποιος μπορεί να με συμβουλέψει το να πετύχω κάτι? Γι' αυτό πολλές φορές έλεγα σε αυτά τα άτομα, μην ζητήσει συμβουλές από τη φίλη σου στο καφενείο. Τι ξέρει αυτή? Δηλαδή, τι έχει πετύχει στη ζωή της? Ξέρει για το θέμα που εσύ συζητάς? Το βιογραφικό της λέει εκπαιδευμένη στα προβλήματα του γάμου. Οπότε, γιατί συζητάς αυτά τα πράγματα μαζί της? Εκτός άμα θες να εκτονωθείς, αλλά αυτό άλλο είναι. Αν ψάχνεις μια λύση, θα πας να ζητήσεις μια συμβουλή σε κάποιον ή κάποια που είναι εξειδικευμένη. Έτσι δεν είναι? Οπότε, βλέπετε, εμείς αντίθετος δεν τα σκεφτόμαστε απλά τα πράγματα και επαναλαμβάνουμε τα ίδια της παράδοσης, γιατί έχουμε αυτό το συντηρητικό πράγμα μέσα μας που μας κάνει απλά ομάδα που νικάει δεν αλλάζει. Αλλά εμείς δεν θέλουμε να γινόμαστε σαν της μάνα μας ή το πατέρα μας. Υποτίθεται θέλουμε να κάνουμε κάτι καλύτερο, να γινόμαστε καλύτεροι. Έτσι δεν είναι? Αλλιώς τι είναι η ζωή? Σωστό. Αν δεν υπάρχει μία βελτίωση, δηλαδή ο πατέρας σας, η μητέρα μας, θα έπρεπε να σας ενθαρρύνει να γίνεστε καλύτεροι από αυτούς. Σωστό? Που σημαίνει από μία ηλικία και μετά θα έπρεπε να σας διώξει από την παρέα τους και να πει, εμείς δεν έχουμε πια τίποτα να σας διδάξουμε, ψάχνει ένα άλλο δάσκαλο. Θα ήταν λογικό. Θα ήταν λογικό, αλλά δεν συμβαίνει. Ωραία, οπότε με αυτό σας ενθαρρύνω το να ψάξετε με αυτές τις ιδέες πώς μπορείτε να αλλάξετε τη διατροφή σας, να τη κάνετε πιο αποτελεσματική, πιο ελαφριά, πιο εύπεπτη, πιο δυνατή, πιο κατάλληλη. Και επίσης σας δίνω αυτή την ιδέα με τη καφεΐνη και με τη ζάχαρη πάλι. Γιατί δεν είναι κάτι κακό, η ζάχαρη δεν είναι κακό. Πώς μπορείτε αυτό το πράγμα, τι σας στερεί? Πρέπει να κάνετε λίγο πειράματα με τον εαυτό σας για να βρείτε αυτό που είναι σούπερ για σας. Λοιπόν, στο δεύτερο μέρος τώρα, είναι απλά κάποιες ιδέες έτσι. Στο δεύτερο μέρος θα σας δείξω κάποιες ασκήσεις, λίγα πράγματα, εύκολα, αποτελεσματικά, απλά που μπορούμε να κάνουμε πάνω σε μια καρέκλα για να βελτιώσουμε πολύ την ψυχοσωματική μας κατάσταση. Θα μιλήσουμε λίγο επίσης για 2 τεχνικές ψυχονοητικές, για να μπορούμε να βγάλουμε λίγο το άγχος και τα αρνητικά συναισθήματα από το σύστημά μας και μετά θα τελειώσουμε. Okay? Ωραία, οπότε θα κάνουμε 10 λεπτά, 1/4 διάλειμμα. Θα ξαναείμαστε μαζί στις 7 και κάτι. Ωραία, λοιπόν, τώρα η δύσκολη στιγμή όταν τελειώνει η εργασιακή ημέρα, που στους εκπαιδευτικούς τελειώνει στη μέση της ημέρας. Τώρα, είναι μια στιγμή που είμαστε κουρασμένοι. Λογικό. Αν δεν είμαστε κουρασμένοι, συγχαρητήρια, σημαίνει ότι πήρατε το μισθό και δεν δουλέψατε και καλό. Εντάξει, ο καθένας βάζει τις προτεραιότητες του στη ζωή, Εννοείται ότι εμείς πρέπει εκεί που δουλεύουμε τουλάχιστον να δώσουμε το καλύτερο εαυτό μας, αλλά χωρίς να κουραζόμαστε υπερβολικά. Όμως, τουλάχιστον από την ώρα που έχουμε ξυπνήσει, τις δουλειές που έχουμε κάνει και λίγο την απασχόληση που είχαμε για τη δουλειά μας, φτάνουμε στην ώρα που είναι 1 η ώρα, 2 η ώρα, κάπου εκεί στο μεσημέρι, που η ενέργεια είναι μια κοιλάδα. Τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις? Θέλετε να μάθετε? Έχω τη λύση. Έχω τη λύση. Και τη παίρνετε και τσάμπα σήμερα. Δεν είναι σωστό αυτό. Λοιπόν, όταν πέφτει η ενέργεια,
ιδιαιτέρως γιατί έχουμε... Λοιπόν, η ενέργεια μπορεί να πέσει για διάφορους λόγους. Είπαμε, είμαστε ένα ψυχοσώμα, αλλά το ψυχοσώμα μας μπορούμε να το κουράζουμε περισσότερα δουλεύοντας στο σώμα ή δουλεύοντας στο νου, στη ψυχή. Δηλαδή, μπορώ να κουράζομαι γιατί έχω μελετήσει, έχω διαβάσει, ξέρω εγώ, αυτή είναι μια νοητική κούραση, αλλά μπορώ να κουράζομαι γιατί έχω πάει να τρέξω ένα μαραθώνιο. Είναι δύο διαφορετικές κουράσεις. Πέτυχα το τόνο. Σωστά. Οκ. Τώρα, μετά από μια εργασιακή μέρα, από τη στιγμή που εμείς δουλεύουμε σε καθιστή στάση, η κούραση είναι νοητική. No? Δεν είναι σωματική. Ναι, μπορεί να έχω κάτσει σε ορθοστασία κτλ., αλλά δεν είναι σωματική κούραση. Δεν έχω πάει στο γυμναστήριο και έχω κουραστεί. Okay. Οπότε είναι διαφορετικό. Η διαφορετική κούραση που μπορεί να μου έρχεται από το σώμα, από την κούραση που μπορεί να μου έρχεται από το νου. Okay. Λοιπόν, η αρχή τώρα να διαχειριζόμαστε τις πτώσεις της ενέργειας είναι, ωραία, πρώτα πρέπει να τσεκάρω εάν το σώμα σωματικά έχει αυτό που χρειάζεται. Δηλαδή, έχω φάει, έχω τα συστατικά μέσα που χωνεύονται, που κυκλοφορούν στον οργανισμό που χρειάζομαι ή έχω κάποιες ελλείψεις. Η έλλειψη μπορεί να είναι δεν έχω πιει. Η αφυδάτωση είναι κάτι που δεν καταλαβαίνουμε εύκολα. Δηλαδή, την ώρα που διψάς, το σώμα είναι ήδη αφυδατωμένο. Δεν θα έπρεπε να διψάσεις ποτέ. Καταλάβατε. Αλλά η αφυδάτωση δημιουργεί πολλά ψυχοσωματικά προβλήματα. Και πολύ σοβαρά. Απλά το σώμα το μαζεύει, αλλά θέλω να σου πω ότι είναι κάτι σημαντικό. Οπότε πρέπει να τσεκάρω, όπως πηγαίνω το αμάξι για το σέρβις. No? Δηλαδή, ωραία, λάδια, νερό, όλα καλά, βενζίνη, είναι ok, δεν είναι το πρόβλημα ότι έχει κάποιες ελλείψεις. Αυτό πρέπει να το τσεκάρω. Και να το τσεκάρω πρέπει να έχω γνώσεις στο τι χρειάζεται το σώμα μου. Κάποιες φορές, παράδειγμα, τρώω γιατί αισθάνομαι μια συναισθηματική διαταραχή. Γιατί είμαι κουρασμένο, γιατί έχω υπερκόπωση. Ανοίγω το ψυγείο και τρώω. Αλλά το σώμα μου δεν το χρειάζεται. Απλά ψάχνω μια ικανοποίηση σωματική. Κάτι που ή ανάβω το τσιγάρο. No? Ή κάνω σεξ. Είναι μια ικανοποίηση. Προτιμότερη από το να ανοίξω το ψυγείο. Αλλά δεν το χρειάζομαι. Καταλαβαίνετε. Δεν χρειάζομαι τη σοκολάτα. Δεν χρειάζομαι την πυρίτσα. Δεν χρειάζομαι το τσιγάρο. Το σώμα μου δεν το χρειάζεται. Ωραία, οπότε κάνω αυτό το τσεκ. Αλλά μάλλον μπορεί να χρειάζομαι. Μπορεί να χρειάζομαι λίγο νερό. Μπορεί όντως να χρειάζομαι ένα κομμάτι σοκολάτα. Λίγο ζάχαρη. Μπορεί να χρειάζομαι να φάω κάτι ελαφρύ, γιατί έχει πέσει η ενέργεια, γιατί έχω ελάχιστο λίπος στο σώμα, είμαι στο βάρος μου, οπότε οποιαδήποτε έλλειψη τη νιώθω. Παράδειγμα, no? Okay. Έχοντας κάνει αυτό το τσεκ και έχοντας καλύψει τις ελλείψεις μου, επίσης, αν αποφασίσω να χρησιμοποιήσω την καφεΐνη, αυτό είναι το σημείο που θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω αυτό το εργαλείο. Αν εγώ ξέρω ότι μπορώ να διαχειρίζομαι, έχω πόση καφεΐνη παίρνω ή θέλω να πάρω στη διάρκεια της ημέρας, 400 μιλιγκράμμ, ξέρω ότι έχω καταναλώσει 200 μιλιγκράμμ, έχω ακόμα 200 μιλιγκράμμ διαθέσιμα που θα μπορούσα να πάρω με ασφάλεια και είναι 12 η ώρα. Και έχω κουραστεί αφάνταστα και έχω μια δύσκολη μέρα μπροστά. Okay, μπορώ να πάρω ακόμα καφεΐνη με κάποιο τρόπο. Τώρα, έχοντας κάνει αυτό το τσεκ, έχω δύο επιλογές. Και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζω την πτώση. Το πρώτο είναι, ας υποθέσουμε ότι θέλω να συνεχίζω τη ζωή μου δημιουργικά, όχι θέλω να αποφύγω το να πάω να κοιμηθώ. Παράδειγμα, ύπνος είναι κάτι που θα μπορούσε να μου λείψει. Αν εγώ δεν έχω κοιμηθεί το προηγούμενο βράδυ, αυτό είναι μια έλλειψη. Οπότε, εκτός αν πρέπει να πάω στο μέτωπο πολέμου, είναι προτιμότερο να κοιμηθώ. Μια ώρα, μισή ώρα. Okay. Αν μου λείπει, αν εγώ δεν έχω κοιμηθεί το επόμενο βράδυ, όχι αν έχω κοιμηθεί λίγο,
Αν έχω κοιμηθεί λίγο, μπορώ να κρατηθώ και να πω για ύπνο λίγο νωρίτερα, ή ούτως ή άλλως στην ίδια ώρα το σώμα, όταν έχω ελλείψεις στον ύπνο, το σώμα πέφτει βαθύτερα και πιο γρήγορα. Οπότε γίνεται. Αλλά το καλύτερο είναι να κοιμόμαστε πάντα τις ίδιες ώρες, αυτές που χρειαζόμαστε. Πόσες ώρες χρειαζόμαστε ύπνο? Το ελάχιστο είναι 7. Το ελάχιστο είναι 7. Δηλαδή ο Πούτιν κοιμάται 7 ώρες. Μην με ρωτήσετε πώς το ξέρω. Okay. 7 είναι ok, αλλά είναι το ελάχιστο. Δηλαδή κοιμάσαι 7 ώρες, εάν όμως μπορείς να διαχειρίζεσαι την κούραση στη διάρκεια της ημέρας με ένα σωστό τρόπο. Και θα το δούμε αυτό σε λίγο. Το ιδανικό είναι 8-8,5 ώρες ύπνο. Τώρα, υπάρχουν έρευνες που αποδείχνουν ότι αυτοί που κοιμούνται λιγότερα πεθαίνουν νωρίτερα ή αρρωσταίνουν πιο εύκολα. Οπότε πεθαίνουν και από αρρώστιες πιο γρήγορα ή πιο εύκολα. Δυστυχώς, το ανθρώπινο σώμα χρειάζεται ύπνο. Πρέπει να κοιμόμαστε και να κοιμόμαστε τη νύχτα. Πάλι έχουν κάνει έρευνες. Γιατί συνήθως είναι ο στρατός που κάνει τέτοιες έρευνες, Είναι ένας τομέα της ψυχολογίας που λέγεται ψυχοβιολογία, που μελετάει όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα, στο στρατό τα πράγματα τα παίρνουν σοβαρά, γιατί σκεφτείτε τώρα ένα υποβρύχιο. Πώς λέει, με κάπα ή με χ, υποβρύχιο. Okay. Τώρα, εκεί πόσο προσωπικό θα βάλουμε μέσα στο υποβρύχιο που έχει λίγο χρόνο, λίγο χωρικότητα, είναι ένα θέμα, σοβαρό. Δηλαδή, οι στρατιώτες είναι από τους λίγους στο πλανήτη Γη που κάνουν τα πράγματα σοβαρά. Οι άλλοι είναι οι σούπερ μεγάλες εταιρείες και οι άλλες είναι τέκτονες και οι άλλες είναι η εκκλησία. Τα πράγματα παίρνουν σοβαρά αυτοί. Δηλαδή, εκπαιδεύουν το προσωπικό σωστά. Τώρα, εάν κάποιος χρειάζεται μόνο 6 ώρες για να μπορεί να αποδώσει ως ύπνο, ή 4 ώρες, ή 3, τότε το προσωπικό κάνει διαφορετικές βάρδιες εκεί μέσα. Οπότε, όταν πρέπει να υπολογίζουν τις βάρδιες, ας πούμε, στο στρατό, πρέπει να ξέρουν. Δηλαδή, δεν μπορείς να έχεις κάποιον που πιλοτάρει ένα υποβρύχιο και πηγαίνει στα βράκια γιατί δεν έχει κοιμηθεί καλά, Καταλαβαίνετε. Οπότε τα ερευνούν, κάνουν σοβαρές έρευνες αυτοί. Και βγήκε το 8ωρο. Πρέπει να κάνουν βάρδιες. Δεν είναι καν αποτελεσματικό κάποιος να κοιμάται 2 ώρες, μετά ξυπνάει, μετά κοιμάται 2 ώρες, μετά ξυπνάει. Το 8ωρο το βράδυ είναι η κατάλληλη λύση για τον οργανισμό. Αλλά τουλάχιστον 7 ώρες. Τώρα, φαίνεται χαμένος χρόνος, συμφωνώ μαζί σου. Αλλά η μοναδική λύση είναι να είσαι ξύπνια την ώρα που κοιμάσαι και να κάνεις αστρικό ταξίδι, να πηγαίνεις από εδώ, από εκεί, να κάνεις πράγματα, όσο αφήνεις το σώμα σου να κοιμάται. Αυτό θα ήταν ιδανικό. Μάλλον στο μέλλον θα κάνουμε τέτοια μαθήματα, αλλά προς το παρόν πρέπει να κοιμάσαι. Λοιπόν, οπότε, εάν δεν μου λείπει ο ύπνος, τώρα 2 είναι οι στρατηγικές να αντιμετωπίζω την πτώση. Η πρώτη στρατηγική είναι το να πιάσω μία δραστηριότητα, νοητική παράδειγμα, η ψυχοσωματική, που με ενθουσιάζει αφάνταστα. Ένα project που για μένα είναι τι ωραία, τώρα θα πάω εκεί και θα παίξω video games. Ή θα πάω εκεί να γράψω το βιβλίο μου. Ή θα πάω εκεί να κάνω αυτή την έρευνα στο ίντερνετ που περίμενα πώς και όλη την εβδομάδα να την κάνω. Ή να κάνεις κάτι που σε εξητάρει νοητικά. Να ασχολείσαι με ένα project που σε εξητάρει. Τώρα συνήθως η πτώση της ενέργειας είναι ακριβώς αυτό, μια πτώση. Δηλαδή, μετά από 2-3 ώρες της πτώσης, 4, 1 ώρα, ό,τι και να είναι, το σώμα θα ξανανεύει. Το έχετε παρατηρήσει αυτό? Τι κάνει μια καμπύλη και μετά ξανά έχεις ενέργεια. Οπότε ουσιαστικά εσύ θες να καλύψεις αυτή τη πτώση για να μην πάρεις αποφάσεις, να μην κάνεις πράγματα που μετά θα σε εμποδίζουν στην υπόλοιπη συνέχεια της ημέρας. Παράδειγμα, αν εσύ λες δεν χρειάζομαι ύπνο, αλλά θα πάω να κοιμηθώ. Και μετά κοιμάσαι και μετά ξυπνάς και είσαι ναρκωμένη όλο το υπόλοιπο απόγευμα, πηγαίνει, η ημέρα έχει πάει χαμένη.
Γιατί έχεις κοιμηθεί όταν δεν έπρεπε. Okay. Τώρα ανοίγω μια μικρή παρένθεση και μετά συνεχίζουμε με τις στρατηγικές. Ποια είναι η σωστή διάρκεια όταν χρειάζομαι να κάνω ένα ύπνο το μεσημέρι? 20 λεπτά λέει η Ματίνα, άλλες ιδέες, 1 ώρα, 1,5, 2 ώρες, 3 ώρες. Ωραία. Λοιπόν, πάλι και αυτό έχει μελετηθεί, no? Δηλαδή οι ψυχοβιολόγοι έχουν βάλει ηλεκτρόδια στους ανθρώπους, τους έχουν βάλει να κοιμηθεί. Το ξέρετε ότι και στο... Ποιος είναι ένα νοσοκομείο εδώ στο Ηράκλειο, όχι το Βενιζέλιο, το άλλο. Εκεί έχουν ενεργαστήριο ύπνο. Αν κάποιος θέλει να κάνει εξετάσεις, να μείνει να κοιμηθεί, εκεί μπορεί να το γράψει ο γιατρός, να του κάνουν την ανάλυση του ύπνου. Δεν το σύστηνα σε κανέναν, έτσι, αλλά το να πάει δηλαδή χωρίς να έχεις ένα θέμα στο νοσοκομείο. Αλλά... Ναι, λοιπόν, ο ύπνος κάνει κύκλους. Εμείς δεν κοιμόμαστε με το ίδιο τρόπο όλη τη νύχτα. Έχουμε κύκλους που διαρκούν 1,5 ώρα. 1,5 ώρα. Και αυτή τη 1,5 ώρα πάλι ο οργανισμός περνάει από διάφορες φάσεις. Που είναι ελαφρός ύπνος, βαθύς ύπνος, πάλι ελαφρός ύπνος. Τώρα έχεις παρατηρήσει ότι κάποιες φορές χτυπάει το ξυπνητήρι και δεν μπορείς να σηκωθείς με τίποτα και είναι τόσο ενοχλητικό που... Κάθε μέρα. Μπράβο. Λοιπόν, γιατί συμβαίνει αυτό? Αυτό συμβαίνει όταν το ξυπνητήρι σε ξυπνάει, όταν είσαι σε βαθύ ύπνο. Όταν είσαι σε βαθύ ύπνο, κοιμάσαι. Δεν θα έπρεπε να ξυπνάς. Έχεις παρατηρήσει ότι άλλες φορές χτυπάει το ξυπνητήρι και είναι σαν να ξυπνάς λίγο πριν να χτυπάει το ξυπνητήρι? Γιατί όταν ο ύπνος είναι ελαφρύς, δηλαδή μέσα από αυτές τις καμπύλες, εμείς μπορείς να μην το θυμόμαστε, αλλά ξυπνάμε στη διάρκεια της νύχτας 3, 4, 5 φορές. Είναι ένα τίποτα. Ξυπνάω, μπορεί και να μην ανοίξω τα μάτια, αλλά ξυπνάω. Μπορεί και να μην το θυμάμαι. Μπορεί να μην έχω αισθήσεις. Καν. Αλλά γίνεται αυτό γιατί κάνουμε κύκλους. Η φύση μας έχουμε έρθει από το εργαστήριο με αυτό το πρόβλημα. Έχει και ένα εξελεκτικός λόγος αυτό. Okay. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το ιδανικό θα ήταν να ξυπνάμε όταν ο ύπνος είναι ελαφρύς. Αλλά πώς να το ξέρω από τη στιγμή που πρέπει να ξυπνήσω εγώ σε 7? Εγώ όχι, αλλά εσύ? Αυτό ήταν λίγο black humor. Λοιπόν, υπάρχει λύση. Η τεχνολογία μας έχει δώσει μια λύση και αυτό είναι επίσης δεν το είχα σκεφτεί να σας το πω, αλλά βλέπετε με τις ερωτήσεις που κάνετε, αλλάζει λίγο η δομή του μαθήματος. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιες εφαρμογές στο κινητό, είτε είναι Apple, είναι Android, ή σε κάποια smartwatch, που τι κάνουνε? Αυτά έχουν sensors μέσα και καταλαβαίνουν τις φάσεις του ύπνου μας. Πώς το καταλαβαίνουν? Γιατί συμπεριφερόμαστε διαφορετικά σε αυτές τις φάσεις του ύπνου. Όχι με το πάλμα της καρδιάς. Ένα πράγμα που παράδειγμα είναι η κίνηση. Υπάρχει μια φάση του ύπνου που το σώμα παγώνει. Δεν κινείται καθόλου. Είναι τάβλα. Δεν ξέρω αν έχετε κοιμηθεί με κανένα σύντροφο, μπορείτε να το έχετε παρατηρήσει αυτό το πράγμα που είναι σαν πέτρα. Τι γίνεται? Είναι σε αυτή τη πέτρινη φάση του ύπνου. Αυτό για ποιο λόγο? Πάλι έχει ένα εξελεκτικός λόγος αυτό το πράγμα. Όταν ο εγκέφαλος παραλύει το σώμα. Πότε? Όταν εσύ βλέπεις όνειρα. Γιατί αν εσύ δράς τα όνειρά σου, αυτό μπορεί να είναι επικίνδυνο για τη δική σου επιβίωση. Όχι απλά για αυτούς που είναι γύρω από σένα, αλλά και για σένα. Έχεις παρατηρήσει κάποιες φορές, δεν ξέρω αν έχεις ένα σκύλο, μια γάτα, που κοιμάται και το βλέπει, κάνει... που σκέφτεται μάλλον να την κυνηγάει, ξέρω εγώ, ένα ποντί και τέτοια. Λοιπόν, ο άνθρωπος δεν μπορεί να το κάνει γιατί είναι επικίνδυνο. Μπορείς να τραυματίσεις τον εαυτό σου. Αν εσύ, ξέρω εγώ, κάνεις μια μάχη, μπορεί να δώσει μια μπουνιά στον εαυτό σου. Δηλαδή δεν είναι, εξελικτικά δεν είναι χρήσιμο. Δηλαδή έχει φύγει από το DNA. Ο άνθρωπος έχει εξελιχθεί με αυτόν τον τρόπο. Οπότε,
από αυτά τα πράγματα και από άλλα πράγματα, αυτές οι εφαρμογές καταλαβαίνουν σε ποια φάση του ύπνου είσαι. Και είναι πολύ καλά φτιαγμένες. Αν θα ψάξετε λίγο, είτε έχετε Android, είτε έχετε smartphone ή iPhone, θα βρείτε τις κατάλληλες εφαρμογές. Είναι μία τέλεια, δεν θυμάμαι πώς το λένε, αλλά είναι μία super καλή για το Android, μία για το iPhone και για smartwatch κάποια έχουν αυτό το πράγμα. Οπότε τι κάνουνε. Εσύ του λες, λοιπόν, εγώ θέλω να ξυπνήσω περίπου 7 η ώρα. Και του δίνεις ένα παράθυρο, συν πλην μισή ώρα. Τώρα λες, αν θα με ξυπνήσει 6:30, εγώ θα χάσω τον ύπνο. Καλύτερα να κοιμάσαι μισή ώρα λιγότερα, αλλά να σε ξυπνήσει την ώρα που εσύ θα ξυπνούσες ούτως ή άλλως μόνη σου, από το να κοιμάσαι μισή ώρα παραπάνω και να είσαι σε βαθύ ύπνο και να σε ξυπνάει σε βαθύ ύπνο. Είναι, πώς να πω, κάνει κακό στην καρδιά. Το έχεις νιώσει. Όταν συμβαίνει αυτό, είναι σαν να κάνει κακό στην υγεία σου. Το νιώθει ότι είναι βιαίο, δεν είναι καλό για το σώμα. Okay. Οπότε αυτό, το να το έχουμε στη ζωή μας, είναι ουσιαστικά ένα smartwatch ή μια εφαρμογή στο τηλέφωνο. Κερδίζεις ποιότητα ζωής. Γιατί ξυπνάς εκεί που το σώμα θα έχει ξυπνήσει από μόνο του. Είναι ένα γλυκό ξύπνημα. Πώς να το πούμε. Χτυπάει το... Και κάποιοι από εσάς μάλλον έχουν μια αλλεργία προς την alarm, πώς το λένε. Το συναγερτό σκυπνιδί. Έχεις δοκιμάσει 15.000 ήχους, αλλά δεν έχεις... Ό,τι και να έχεις βάλει είναι δυσάρεστο, σωστό. Εγώ μια παλιά, έχοντας αυτή την εφαρμογή, λοιπόν, αυτό ξεκίνησε όταν ήμουν μικρός, μου πήρε κάποια χρόνια να εκπαιδεύσω τη μητέρα μου. Τη γιαγιά μου την εκπαίδευσα πιο γρήγορα, στο ξύπνημα. Δηλαδή, ερχόταν η μητέρα μου να με ξυπνήσει και είχα τα πατζούρια, όχι τα πατζούρια, πώς είναι, τα ρολά. Έμπαινε μέσα, δεν ξέρω αν το έκανε και η μάνα σας αυτό το πράγμα και το σήκωσε ψηλά. Έμπαινε ο ήλιος μέσα, μα εσύ το έχω πει χιλιάδες φορές να με ξυπνήσεις γλυκά. Και όταν σου το κάνει η μάνα μετά είναι και ένα μαχαίρι στην καρδιά, γιατί λες εσύ θα έπρεπε να με προσέξεις, λίγο να με φροντίζεις, όχι αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, μου πήρε χρόνια, αλλά στο τέλος το κατάλαβα, οπότε έμπαινε μέσα και έκανε δύο γραμμές που ήδη για μένα ήταν τούμα. Η γιαγιά μου το είχε καταλάβει κατευθείαν. Το έκανε πολύ σιγά και ιδιαίτερος μια γιαγιά την είχε εκπαιδεύσει τόσο καλά που έμπαινε να με ξυπνήσει και μου έλεγε Μανουέ, έτσι λαϊκά. Μανουέ, ξύπνα. Όχι γιαγιά, 5 λεπτά ακόμα. Εντάξει, αυτή περνούσε μετά 5 λεπτά και σκότωνε μετά 5 έλα, ξύπνα. Και έγινε αυτό το πράγμα για μια ώρα ολόκληρη, γιατί της είχα πει να με ξυπνήσει, ξέρω εγώ, 7 η ώρα και ήξερα ότι το λεωφορείο ήταν 8 και 4. 8 παρά 5, Μανουέ, είναι 8, ξύπνα. Και εκείνη την ώρα ξυπνούσα πάντα τελευταία στιγμή. Αλλά η τεχνολογία μας έχει λύσει τώρα αυτό το πρόβλημα, οπότε τα smartwatch μπορεί να μας ξυπνήσουν την ώρα που έχουμε ελαφρύ ύπνο με μία δόνηση. Δονούν, και είναι σαν κάποιος να σε ακουμπάει λίγο, είναι πολύ, δεν ακούς κανένα θόρυβο, είναι απλά μία δόνηση στο καρπό. Είναι ο καλύτερος τρόπος κάποιος να ξυπνήσει, κάνει τεράστια διαφορά στη ποιότητα ζωής, να ξυπνάς. Αξίζει, δηλαδή είναι μία από τα πράγματα που θα δώσεις 20 ευρώ για την εφαρμογή και θα σου αλλάξει τη ζωή αυτό το πράγμα. Το smartwatch τώρα πρέπει να δεις αν είναι ένα smartwatch που έχει την εφαρμογή μέσα ή συνδέεται με την εφαρμογή στο κινητό. Ωραία. Τώρα, η σωστή απάντηση λοιπόν για τον ύπνο το απογευματινό είναι 20 λεπτά. Maximum 30. Και αυτό λέγονται power naps. Δηλαδή, καταφέρνουμε να κάνουμε ένα ελαφρύ ύπνο χωρίς να μπούμε στο βαθύ. Γιατί όταν μπαίνουμε στο βαθύ μετά πρέπει να περάσει 1,5 ώρα για να ξαναβγούμε. Γιατί αν ξυπνάμε στη μέση του βαθύ ύπνου,
μετά έχουμε διαλύσει το σύστημα. Και επίσης, δυστυχώς, αν κοιμάσαι 1,5 ώρα, μετά ποια είναι οι άλλοι 1,5, μετά 3, 4,5, 6, 7,5, 9, εκεί μετά από 6 ώρες αλλάζει και μικραίνουν οι κύκλοι. Γι' αυτό το 7ωρο πιάνει, γιατί μετά από τις 6 δεν είναι πια 1,5 ώρα ο κύκλος, αρχίζει και γίνεται 45 λεπτά 1 ώρα, μετά 45 λεπτά, μετά. Έχεις παρατηρήσει ότι κάποιες φορές που την Κυριακή μπορεί να κοιμάσαι πολύ και έχεις κοιμηθεί τις 8,5 σου ώρες, ξυπνάς, ξαναπέφτεις, μετά ξαναξυπνάς και έχουν περάσει 20 λεπτά, ας πούμε. Και εσύ συνεχίζεις, γιατί οι κύκλοι μικραίνουνε. Οπότε, ναι, αν χρειάζεται να κοιμόμαστε το απόγευμα και το έχουμε ανάγκη, είναι 20 λεπτά, μισή ώρα το πολύ. Βέβαια, μπορούμε να το ξανακάνουμε πιο μετά από 3-4 ώρες, αν όντως το χρειαζόμαστε, αλλά αν θέλουμε παραπάνω ύπνο, περιμένουμε να πάμε για ύπνο το βράδυ. Αν είμαστε πολύ κουρασμένοι, αυτό μας ναρκώνει για το υπόλοιπο απόγευμα. Δηλαδή μας πέφτουν οι στροφές. Γιατί ουσιαστικά εμείς οι στροφές του σώματος, ας το πούμε έτσι, επηρεάζονται από αυτό που κάνουμε. Οπότε, αν εγώ αρχίζω και κοιμάμαι πάνω από το 20 λεπτό, που ουσιαστικά, ξέρω εγώ, μπορεί και να κάνεις διαλογισμό και να σε πιάσει λίγο ύπνος και να είναι 5 λεπτά, να είναι 10, ουσιαστικά δίνουμε στο σώμα το μήνυμα ότι πρέπει να κατεβάζεις τις στροφές, γιατί είσαι κουρασμένη. Αν είσαι κουρασμένη, τι πας να κάνεις? Πρέπει να κοιμηθείς, Καταλάβατε. Εάν εσύ κάνεις πράγματα, το κάτι τι που κάνουμε είναι ένα μήνυμα στο ψυχοσώμα. Δεν είναι, και το φαγητό που τρώμε είναι ένα μήνυμα. Και όταν τρώμε, και τι τρώμε, και σε ποια συχνότητα τρώμε, είναι μηνύματα. Δηλαδή, παράδειγμα, αυτό είναι η πληροφορική προσέγγιση, ας το πούμε, και όχι μόνο μετράω θερμίδες, πρωτεΐνες και τα. Το κάθε τι είναι ύλη, αλλά είναι και πληροφορία. Οπότε, το σώμα, ο μεταβολισμός, μπορεί να λειτουργήσει σε ψηλές τροφές ή σε χαμηλές τροφές. Αν υπάρχει έλλειψη φαγητού στη φύση, τι κάνει ο οργανισμός? Αυτορυθμίζεται και χαμηλώνει τις τροφές. Τις στροφές. Τις χαμηλώνει. Δηλαδή, σου λέει, εδώ δεν έχουμε φαγητό, οπότε αυτή η μηχανή πρέπει να λειτουργήσει στο ελάχιστο. Είναι σαν, ας πούμε, τώρα κοστίζει πολύ το πετρέλαιο, τι θα κάνεις? Θα χαμηλώσεις τη θερμοκρασία του σπιτιού. Σωστό? Οπότε σημαίνει ότι δεν έχεις πολυτέλεια να κάνεις πολλά πράγματα. Λες, μα εγώ έχω μια σάουνα στο σπίτι, έχω ένα χαμάμ, έχω, 10 πλυντήρια. Δεν μπορείς να βάλεις πλυντήρι και στεγνοτήρι μαζί, γιατί κάνει πολύ ρεύμα και πρέπει να εξοικονομήσεις. Και δεν μπορείς να το κάνεις τώρα, πρέπει να περιμένεις να μπαίνει το νυχτερινό. Καταλάβατε. Δεν μπορείς να κάνεις τη σάουνα, είναι μια πολυτέλεια, αλλά δεν μπορείς να το κάνεις, γιατί πρέπει να εξοικονομήσουμε ενέργεια. Κοστίζει, έχουμε λίγα. Αυτό σημαίνει πέφτουν οι στροφές του σώματος. Τώρα, αν υπάρχει έλλειψη φαγητού, το σώμα χαμηλώνει τις στροφές. Τι σημαίνει χαμηλώνει τις στροφές? Σημαίνει ότι λειτουργώ στο ελάχιστο. Δεν έχω πολλή ενέργεια, καταρχάς. Μπορώ να μην το καταλάβω ότι δεν έχω ενέργεια. Όπως έλεγε η Ματίνα, εγώ μπορώ να κοιμηθώ. Ναι, αλλά δεν κοιμάσαι καλά. Ή έχω λίγη ενέργεια. Νιώθω καλά. Ναι, γιατί έχεις συνηθίσει να έχεις λίγη ενέργεια και δεν ξέρεις πώς να είναι να έχεις πολλή ενέργεια. Ή εσωτερικά το σώμα σου λειτουργεί διαφορετικά. Παράδειγμα, όταν έχεις λίγο φαγητό, δεν κάνεις αποθαμίευση, δεν βάζεις στην αποθήκη. Λίγο τρως, λίγο βάζεις στην αποθήκη, σωστό? Προτιμάς να κρατάς χαμηλές τις καταναλώσεις σου, αλλά για σιγουριά βάζεις λίγο στην άκρη, σωστό? Αυτό στο ανθρώπινο σώμα λέγεται αποθήκευση λίπους. Οπότε, αυτοί που τρώνε σπάνια, δηλαδή κάνουν 2 γεύματα την ημέρα ή 1 γεύμα την ημέρα, αποθηκεύουν λίπος. Γιατί ο οργανισμός είναι φτιαγμένο να αποθηκεύσει λίπος. Γιατί λέει, εδώ τώρα έχουν περάσει 12 ώρες. Σημαίνει ότι δεν έχουμε. Οπότε, τώρα κάποιος μπορεί να έχει πολύ λίπος και να είναι λεπτός. Δηλαδή να έχει ένα μικρό frame
αλλά το ποσοστό του λίπους σε σχέση με τη μυϊκή μάζα είναι πολύ. Οπότε βλέπεις ένα σώμα που είναι λεπτό, αλλά είναι flaccid, πώς το λένε, είναι μαλακό, δεν έχει τόνωση, το βλέπεις. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι κάποιος που έχει λίπος στο σώμα του είναι υπέρβαρος. Είναι οι αναλογίες. Αντιθέτως, αν εσύ περπατάς στη φύση και είσαι στη ζούγκλα, όχι στη σαβάνα. Σαβάνα, ξέρεις που είναι στην Αφρική. Σαβάνα, για να βρεις μια γαζέλα πρέπει να τη τρέχεις πίσω τις 2 εβδομάδες για να τις πιάσεις. Το ξέρετε. Στη ζούγκλα, αντιθέτως, τι έχει? Φρούτα. Τα φρούτα έχει και ζάχαρη μέσα, σωστό, φρουκτόζη. Ωραία. Και πόσο σου κοστίζει το να πάρεις το φρούτο? Τίποτα, είναι σαν να πας στο περίπτερο, σωστό. Και τα φρούτα είναι παντού. Πεινάς λίγο, παίρνεις τα φρούτα, δεν κάθεσαι τώρα να αδειάζεις τη σικιά. Σε νοιάζει, περπατάς, κάνεις τα δικά σου, στα λίγα. Μια σου γεμίζει στο στομάχι, να είναι καλά να συνεχίζεις να κάνεις αναρρίχηση πάνω στα δέντρα, γιατί θες να είσαι δραστήριο. Τρως συνέχεια, λίγο, αυτό που λέγαμε πριν, και το σώμα τι καταλαβαίνει? Έχει αυτονία. Οπότε μπορώ να ανεβάζω τις τροφές. Οπότε, εγρήγορση, δύναμη, κινητικότητα, καλή διάθεση και πάει λέγοντας. Καταλάβατε? Οπότε, τη ποσότητα και τη συχνότητα δεν είναι απλά θερμίδες, είναι μήνυμα στον οργανισμό στο πώς πρέπει να αυτορυθμίζει τη λειτουργία του. Καταλάβατε? Αυτό συμβαίνει με όλα. Διαλυματική που είναι της μόδας τώρα και είναι 8 ώρες μόνο να τρως και όλο το υπόλοιπο να μην τρως, δεν πρέπει να είναι κάτι. Αυτό λοιπόν, αυτό είναι. Και κυκλοφορεί πολύ και ο κόσμος συνέχεια και το κάνουν όλοι. Ναι, λοιπόν, αυτό έχει βοηθήσει κόσμο να χάσει βάρος, γιατί με αυτόν τον τρόπο καταλήγεις να τρως λιγότερα. Ούτως ή άλλως. Ιδιαίτερα αν μικραίνεις αυτό το παράθυρο που τρέφεσαι. Οπότε χάνεις βάρος. Υποστηρίζεται ότι αυτό ήταν ο τρόπος με τον οποίο τρώγανε οι αρχαίοι άνθρωποι. Ναι, στη σαβάνα, αλλά όχι όταν ήταν στη ζούγκλα. Στη ζούγκλα δεν κάνανε διαλυματική. Γιατί να το κάνεις? Έχεις τα φρούτα. Τρως, έχεις αυτονία. Τώρα, ότι ο άνθρωπος προσαρμόζεται στα πάντα και το γεγονός ότι δουλεύει δεν σημαίνει ότι είναι το καλύτερο. Άλλο η επιβίωση, άλλο η μέγιστη απόδοση. Είναι 2 διαφορετικά μονοπάτια. Τώρα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν ένα συγκεκριμένο DNA που είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνουν είναι να έχουν τη διαλυματική. Γι' αυτό ο καθένας θα έπρεπε με κάποιο τρόπο, δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε το κομμάτι της μελέτης και των πειραμάτων στον εαυτό μας για να καταλάβουμε τι μας ταιριάζει τέλεια. Αλλά πρέπει να έχουμε και παραμέτρους να μετρήσουμε την απόδοση. Δεν μπορώ να πω, είναι ok, γιατί έχασα βάρος. Ναι, αλλά μετά σέρνομαι στο γυμναστήριο, που σημαίνει δεν έχω ενέργεια και οι τροφές έχουν πέσει. Και πώς μπορώ να ξέρω πώς οι τροφές μου δουλεύουν? Από την παραγωγικότητά μου, είτε νοητική είτε σωματική. Αν εγώ τρέφομαι με ένα συγκεκριμένο τρόπο και πηγαίνω στο γυμναστήριο και σηκώνω 100 κιλά, είναι μια παράμετρο μετρήσιμη που μου λέει πώς δουλεύει το σώμα μου, και πάει λέγοντας. Ή μπορεί να είναι η απόδοση το να γράψω ένα βιβλίο. Γράφω ένα βιβλίο. Τρώγοντας με έναν τρόπο, γράφω 10 σελίδες. Τρώγοντας με έναν άλλο τρόπο, γράφω 20. Τι είναι καλύτερο για μένα, νοητικά? Πώς να το ξέρω? Βλέπω, μετράω. Έχω παραμέτρους που μου λένε τι γίνεται μέσα μου. Οπότε το κάθε τι που κάνω δεν είναι και ένα μήνυμα που δίνω στον οργανισμό. Πώς πήγαμε τώρα σε αυτό από τον ύπνο? Μια στρατηγική ακόμα όμως μας μπροστά. Ναι, εννοείται, δεν το έχω ξεχάσει αυτό. Αλλά έχεις καταλάβει ότι έχει φτάσει να ανοίγω κάποιες παρενθέσεις και σπάνια μου συμβαίνει να ξεχνάω κάποιες που έχουν μείνει ανοιχτές. Μου συμβαίνει σπάνια, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Ωραία, ξεκάθαρο αυτό. Οπότε το κάθε τι που κάνουμε είναι και ένα μήνυμα στον οργανισμό. Ωραία, οπότε... Για το μήνυμα είπαμε πριν, το μήνυμα ότι ξεκινήσαμε να ανοίξουμε τις τελευταίες ότι αν κοιμάμαι 1,5 ώρα δίνω το μήνυμα. Ναι, αυτό. Πώς σχετίζεται αυτό και με τον ύπνο. Και το να κοιμάμαι 1,5 ώρα, είμαι κουρασμένη. Που σημαίνει ήδη έχουμε πέσει στροφές. Μετά πάω και κοιμάμαι. Που σημαίνει, λέω στον οργανισμό μου, το χρειάζομαι, χαμήλωσε ακόμα στροφές γιατί πρέπει να κοιμηθώ. Μετά ξυπνάς και θες να είσαι αποδοτική το υπόλοιπο απόγευμα. Ήδη είσαι κουρασμένη. Δίνεις στον οργανισμό το μήνυμα ότι χρειάζεται να κοιμηθείς. Κοιμάσαι κιόλας, όταν ξυπνάς οι στροφές σου είναι στο minimum. Που είναι ok,
αν κάθεσαι σπίτι, σέρνεσαι και βλέπεις Netflix, αλλά αν θες να κάνεις κάτι άλλο, ήταν προτιμότερο να μην κοιμάσαι ή να κοιμάσαι 20 λεπτά. Ωραία. Τώρα, έχετε λοιπόν παρατηρήσει ότι έχουμε αυτή την πτώση, αλλά η πτώση ουσιαστικά, αν τη διαχειρίζουμε σωστά, επηρεάζει ή λάθος, όπως και να τη διαχειρίζουμε, επηρεάζει την υπόλοιπη μέρα. Οπότε θέλω να τη διαχειρίζουμε με έναν τρόπο που παρόλο που είναι η πτώση, δεν επηρεάζει την υπόλοιπη μέρα. Δηλαδή, μετά από την πτώση, ουσιαστικά μπορώ και να ανέβω γρήγορα και να χρησιμοποιήσω αυτή την καμπύλη, να κάνω κάτι σε αυτή την καμπύλη που δεν είναι να χαμηλώσω τις στροφές. Οπότε ουσιαστικά έχουμε τρεις τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι το να κάνω κάτι που με εξητάρει πάρα πολύ. Οπότε είναι σημαντικό εδώ να κρατήσω μια λίστα, τουλάχιστον νοητικά, σε τι γουστάρω πάρα πολύ να κάνω. Και πρέπει να είναι 5-6 πράγματα, κατά προτίμηση. Αν δεν έχω κάτι που γουστάρω πάρα πολύ, 5-6 πράγματα, πρέπει να αρχίσω να αλλάξω τη ζωή μου. Δηλαδή κάτι δεν πάει καλά. Αν δεν έχω κάτι που λέω, αν θα κάνω, θέλω να κάνω αυτό. Κάτι δεν πάει καλά στη ζωή. Okay. Οπότε τι συμβαίνει όταν εγώ κάνω αυτό το πράγμα τώρα, όταν ασχολούμαι με κάτι που με εξητάρει νοητικά, ότι μπαίνουν ενδορφίνες στον οργανισμό, που είναι χημικές ουσίες, που ανεβάζουν λίγο τη διάθεση και τις στροφές του σώματος και μου επιτρέπουν να χρησιμοποιήσω αυτή την καμπύλη δημιουργικά. Οπότε ανεβάζω την ενέργεια και παρόλο αυτό είμαι παραγωγικός. Μ' αρέσει να παίξω video game, ας παίξω video game. Μ' αρέσει να γράψω το βιβλίο μου, ας γράψω το βιβλίο μου. Μ' αρέσει να πάω να κάνω, δεν ξέρω. Μ' αρέσει να διαβάζω, αλλά κάτι που σε εξητάρει. Δηλαδή χρειαζόμαστε τις ενδορφίνες εκεί, χρειαζόμαστε το στοιχείο του excitement. Δεν μπορώ απλά να διαβάζω, γιατί μπορεί να με πιάσει ο ύπνος την ώρα που διαβάζω, να είναι κάτι χαλαρωτικό. Δεν θέλω να κάνω κάτι χαλαρωτικό. Θέλω να κάνω κάτι που με εξητάρει, που με ενθουσιάζει, που με ανεβάζει, μου ανεβάζει τη διάθεση. Okay. Αυτό λοιπόν είναι η καλύτερη στρατηγική. Ό,τι και να είναι. Ψυχοσωματικά πρέπει να είναι κάτι που με εξητάρει. Η δεύτερη στρατηγική μου επιτρέπει να χρησιμοποιήσω την καμπύλη κάνοντας πράγματα μηχανικά. Δηλαδή, πρέπει να φτιάξω το σπίτι, να σφουγγαρίζω, να πλένω τα πιάτα, οπότε γίνομαι δραστήρια, αλλά κάνοντας πράγματα, όμως έχει το στοιχείο της δραστηριότητας, okay, παρόλο που είμαι κουρασμένη, που είναι καλύτερο να το κάνω εκείνη τη στιγμή, από τη στιγμή που έχω πολύ καλή ενέργεια και πολύ καλή διάθεση. Σωστό. Δηλαδή, πότε είναι η καλύτερη ώρα να πλένεις τα πιάτα? Όταν έχεις καλή διάθεση και πολλή ενέργεια, ή όταν δεν έχεις διάθεση και δεν έχεις ενέργεια? Υποθείτε ότι όταν έχεις διάθεση και έχεις ενέργεια, θα κάνεις κάτι πιο ενδιαφέρον, έτσι δεν είναι? Οπότε, γεμίζεις αυτή την καμπύλη, όντως όμως δραστήρια, κάνοντας τα πράγματα που είναι τα πιο βαρετά. Okay. Αυτό δεν σου ανεβάζει πολύ την ενέργεια εκείνη την ώρα, αλλά σου επιτρέπει το να περάσεις την καμπύλη μέχρι που θα ανέβει από μόνη της. Γιατί αυτή η καμπύλη μετά θα ξανανεύει και θα έχεις διάθεση για άλλα πράγματα. Θα μας διώξουν τώρα, γιατί τελειώσαμε ούτως ή άλλως. Η τρίτη στρατηγική είναι το να πας στο γυμναστήριο. Κατά προτίμηση, κάνοντας ένα πρόγραμμα που σε ενθουσιάζει. Δηλαδή, παίρνεις την καμπύλη και γιατί είσαι κουρασμένη νοητικά, περνάει αυτό το πράγμα στο σώμα, αλλά στην ουσία είναι νοητική η κούραση. Το σώμα μπορεί να αποδώσει και το σώμα πρέπει να ξυπνήσει εκείνη την ώρα. Κατά προτίμηση διαλέγεις ένα πρόγραμμα τουλάχιστον στην αρχή της προπόνησης κάνεις τις ασκήσεις που σου αρέσουν περισσότερο, που σου δημιουργούν μια καλή διάθεση, που σου επιτρέπουν να συνεχίζεις μετά με ενθουσιασμό το υπόλοιπο πρόγραμμα που όσο κάνεις κουράζεσαι και περισσότερα. Και αυτό με κάποιο τρόπο πάλι σου επιτρέπει να διαχειρίζεις αυτή την καμπύλη, κάνοντας κάτι σημαντικό, ανεβάζοντας την αδρεναλίνη και την ενέργεια και μετά αποφασίσεις τι θα κάνεις την υπόλοιπη μέρα. Λοιπόν, είχα σκεφτεί να σας πω πολλά πράγματα, να σας δείξω και τεχνικές διαλογισμού και κάποιες τεχνικές για
για να λύσουμε το σώμα στη τάξη, αλλά πιστεύω ότι αυτό που συζητούσαμε είχε ένα ενδιαφέρον. Μάλλον θα κάνουμε ένα δεύτερο μέρος μελλοντικά και να δούμε και άλλα πράγματα. Να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει το ενδεχόμενο να σχολάσουμε, είμαι εγώ αυτό το πράγμα και δεν έχω τέτοια καμπύλη από την άλλη. Ναι. Δηλαδή υπερένταση για ένα τρίωρο. Οπότε αντίστοιχα πάλι μπορώ να πάω να κάνω σωματική λοιπόν δραστηριότητα που με ενθουσιάζει. Ναι. Πού να διοχετεύσω λοιπόν, γυμναστική το 5 χωριστικά. Ή νοητικά, ναι. Α, ναι. Το ξέρω. Δεν σου απογορεύει κανένα. Αν έχεις ένα σωστό πρόγραμμα προπόνησης, μπορείς να κάνεις προπόνηση 7 μέρες την εβδομάδα. Δεν υπάρχει πρόγραμμα. Αλλά πρέπει να είναι σωστά δομημένο. Ή μπορείς να ασχολείσαι με κάτι που σε ενθουσιάζει πολύ, νοητικά. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Αν είναι κάτι που σε ενθουσιάζει, μεταφέρεις την υπερένταση σε ενδορφίνες. Το θέμα είναι μ' αρέσει. Γιατί η ενδορφίνα είναι οι ουσίες το να περάσουμε καλά. Οπότε είναι πάλι ένα μήνυμα. Εμείς θέλουμε να κάνουμε κάτι που μας αρέσει πολύ για να δημιουργήσουμε την αίσθηση της ευδαιμονίας. Θέλουμε καλές ενδορφίνες. Okay. Τι είναι η ιδέα. Ωραία. Πολλά άλλα πράγματα ήθελα να σας πω και να σας δείξω, αλλά έχουμε πιαστεί λίγο στη καρέκλα. Είχα σκεφτεί να κάνουμε κάποιες ασκήσεις. Αλλά εντάξει, έτσι μου αρέσει λίγο και να κάνουμε διαλέξεις, μαθήματα λίγο εμπνευσμένο και από τις ανάγκες σας. Πιστεύω ότι με κάποιο τρόπο πήρατε αυτά που χρειάζεστε για να ξεκινήσετε το μονοπάτι της βελτιστοποίησης. Και πολύ πιθανό, λοιπόν, μελλοντικά μπορούμε να κάνουμε μια τέτοια άλλη συνάντηση. Σας συστήνω να συμμετέχετε, να ζητήσετε πληροφορίες. Σας στείλω με mail με την εικογράφηση ούτως ή άλλως και εκεί θα σας στείλουμε κάποιες πληροφορίες για αυτό το μάθημα που θα ξεκινήσουμε 16 Νοεμβρίου, που λέγεται «Παιχνιδοποίηση της ζωής», που ουσιαστικά παίρνουμε ολόκληρη τη ζωή ως παιχνίδι, ξεκινώντας όμως με εφαρμογές, δηλαδή με πράγματα που θέλουμε συγκεκριμένα να βελτιώσουμε στη ζωή μας. Οπότε εκεί θα παίξουμε με διάφορα θέματα, με τη διατροφή, με την άσκηση, με το διάβασμα, με τη διάνοια, με οτιδήποτε άλλο. Και θα μάθουμε πώς να το κάνουμε λοιπόν με αυτή την έννοια του ενθουσιασμού, με τις ενδορφίνες, το να νιώσουμε καλά, παίζοντας το παιχνίδι της ζωής. Θα σας συστήνω θερμά, όπως και την άλλη Τετάρτη, έχουμε ακόμα μια διάλεξη που θα δουλέψουμε λίγο πιο μάλλον για τους εκπαιδευτικούς, για την ανάπτυξη της διάνοιας, της δημιουργικής διάνοιας. Θα δούμε κάποιες τεχνικές, ψυχονοητικές τεχνικές, για να μάθουμε να ενεργοποιήσουμε αυτό το χαρακτηριστικό, αυτή την ποιότητα της διάνοια που είναι η δημιουργία. Ή η μην γραμμική σκέψη. Θα μάθουμε να σκεφτόμαστε όχι γραμμικά, αλλά δημιουργικά. Δηλαδή, πώς σκέφτονται οι μεγάλοι επιστήμονες, οι δημιουργοί, κάποιες φορές τα παιδιά. Ωραία, λοιπόν, ευχαριστώ για την προσοχή σας.